Μου αρέσουν πάντα πάρα πολύ, θέλω να σου πω, τα ελαφρά πολιτικά θέματα με μια εσάνς της κοινωνίας και λίγο κουτσομπολιού μέσα. Όπως? Λίγο light, ας πούμε. Όπως? Αυτά τα θεματάκια. Όπως το χθεσινό. Ναι. Όπου θέλουμε να δείξουμε πόσο απλός άνθρωπος και ένας από εμάς είναι ο κύριος Κασελάκης, που πήγε στα Εξάρχεια πρώτον. Καλά, όταν πήγαινε ο Πλεύρης στα Εξάρχεια στις 5 το πρωί, ο Κασελάκης έτρωγε βαλανίδια στη Ουάσιγκτον. Έλα, καλημέρα, εδώ στην πλάτεια είμαστε. Εντάξει τώρα. Πέρα δεν πήγαινε το κομμάτι εκεί τώρα. Ατρόμητος πήγε, ατρόμητος. Κάναμε αισθητή την παρουσία μας εδώ. Ναι, πολύ εδώ μας κατάλαβαν όλοι. Κασελάκης έτρωγε βαλανίδια τότε ακόμα. Λοιπόν, πρώτον λοιπόν πήγε Εξάρχεια, οπότε δίνουμε ένα στίγμα με αυτό το πράγμα. Δεύτερον, πήρε πίτσα. Το οποίο δίνει επίσης ένα στίγμα, θέλω να σου πω. Τι στίγμα δίνει πίτσα? Δίνει στίγμα ότι κρατάει σκούφια μας και από εδώ και από εκεί. Από πού? Από Αμερική. Είμαστε. Δηλαδή πάμε μεν Εξάρχεια, ναι. Είμαστε αυτοί που είμαστε, ναι. Αλλά δεν παραγγέλνουμε σουβλάκια, παραγγέλνουμε πίτσα για να δείξουμε ότι είμαστε λίγο πιο πρόσωπο. Ναι. Πιο κόσμοπολίτες. Ας μπορεί να είναι, πώς το λέει, vegetarian άνθρωπος. Να μην θα φάει σουβλάκι, να πήρα καμιά πίτσα χωρίς. Δεν το ξέρω. Δεν ξέρω. Γιατί και σουβλάκι μπορείς να πάρεις χωρίς κρέας, άμα θες. Δεν είναι σουβλάκι μετά. Ναι, ούτε η πίτσα χωρίς κρέας. Σε κάποια χώρα, τώρα που το λέω, συγγνώμη για την παρένθεση, θα το βρω που είναι. Ναι. Θα απαγορευτεί να χρησιμοποιούν όρους φαγητών με κρέας για τα μη κρεατικά. Δηλαδή θα απαγορεύουν να λέει ο γύρος λαχανικών, σουβλάκι από τάδε. Σου λέει δεν πάω, είναι παραπλάνηση του κοινού. Δεν πάω, λες εγώ γύρος από μανιτάρια, με το πεις γύρω. Αυτό που φωνάζουμε εμείς στο καιρό, ναι, φωνάζουμε. Ναι, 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 θα θεσπιστεί σε χώρα και θα πούνε δεν μπορεί να χρησιμοποιήσει εγώ κεμπάπ λαχανικών. Κάποιοι, δεν θυμάμαι, θα το βρω μετά. Δεν μπορείς να χρησιμοποιείς όρους που αναφέρονται σε κρεατικά για να περιγράψεις φαγητά τα οποία είναι vegan ή οτιδήποτε άλλο, γιατί παραπλάνεις το κοινό. Σωστό είναι αυτό. Ναι, βάλεις κοντοσούβλια παρακά. Δεν γίνεται, δεν έχω κοντοσούβλι. Όχι, θα λες μια πίτα, ξέρω εγώ, με μαρούλι και ντομάτα. Δεν θα αναφέρεις ναι. τη λέξη. Ναι, σουβλάκι εκεί μέσα. Ναι, σουβλάκι ναι, ναι. ναι, σωστό είναι. Ξέρω εγώ γύρος μανιταριών. Ναι, γύρος είναι ένα άλλο πράγμα με μανιτάρια. Σωστό. Πολύ ωραίο, αλλά δεν είναι γύρος. Ο γύρος που ξέρουμε. Το αντεπιχείρημα θα είναι ότι κοιτάξτε, παιδιά, τα λέμε αυτά γιατί είναι πλέον η ορολογία είναι. Όχι, δεν είναι ορολογία. Και όχι, πρέπει όχι. να συνεννοούμαστε. Πάτε να καρποθείτε μερτικό από τους ανθρώπους οι οποίοι τρώνε κρεατικά. Να. Αυτό. Να. Που δεν είναι. Είναι αμπίμπας αυτό το πράγμα. Δεν είναι τώρα σοβαρά πράγματα. Είναι αμπίμπας. Είναι. Ναι. Όχι, έχεις δίκιο. Έχεις δίκιο, είναι. Λοιπόν, αλλά το. Η είδηση αυτή από μόνη της που δεν είναι είδηση. Ναι. Δεν θα ήταν τόσο σημαντική αν δεν έμπαινε. Η μικρή αγαπημένη Ενεσούλα ναι. που την έκανε πραγματικό θέμα για τα μεσημεριανάδικα, τα πρωινάδικα και όλους. Δηλαδή. Και η οποία ήταν πια η Ενεσούλα. Ναι. Τι. Ότι δείχνουμε το σκηνικό που τα φέρνει ο delivery boy. Ναι. Τα παίρνει ο κύριος. Την πίτσα. Ναι, ναι, την ναι. πίτσα. Ναι. Λοιπόν, αλλά το θέμα μας είναι ποιο τώρα. Ότι ρωτήσαμε τον delivery να μας πει. Ότι ο delivery δεν τον ήξερε ποιος ήταν. Καταλαβες. Δηλαδή εκεί πλέον εστιάζουμε. Κάποιος ήταν εκεί και ή τον ρώτησε τον delivery, ξέρεις σε ποιον δίνεις την πίτσα? Τους ξέρω, τι δίνω σε έναν. Τι δίνω στον Κασελάκη που είναι μεγάλη παιχτάρα στον μπάσκετ, πρέπει να πει. Ναι, δεν το πω. Ο Κασέλ. Δεν ναι. το πω όμως. Ναι. Δεν το που είναι μεγάλο χειρά ο Κασέλ. Ναι, ναι. ναι. Λοιπόν. Αλλά δεν το πω αυτό το πράγμα. Και αυτό είναι θέμα. Δηλαδή λίγο στίγμα σχεδόν, ας πούμε. Εδώ ρώτησαν τον delivery τι παρήγγειλε. Ε? Θέλω να σου πω. Υπήρχαν καλοί εντάξει, συνάδελφοι. Αυτό είναι λογικό. Δηλαδή, ήταν πεπερώνι μου και λέει, μαργαρίτα. Ναι, ναι. Ρωτήσανε. Δηλαδή ναι. έγινε καυτό ρεπορτάζ. Ναι, βέβαια, και τελευταία μου, τι βέβαια, πίτσα πάρει και ο κ. Κασελάκη. Κατάλαβε τι γίνεται. Βέβαια. Λοιπόν, το τι πίτσε λοιπόν το ξέρουμε. Λοιπόν, αυτό το θέμα είναι ότι ο τελευταία δεν ήξερε τον Κασελάκη. Δηλαδή ναι. γι' αυτό πρέπει να. Δεν ήταν Σιριζέο. Τι να κάνουμε. Να πρόβλημα. Γιατί μόνο Σιριζέο. Τώρα δεν είναι. Όχι, αλλά οι Σιριζέοι το ξέρουν γιατί μπήκε ρε παιδί μου, έβαλε υποψηφιότητα κτλ. Οι υπόλοιποι μπορεί να μην έχουν τέτοια. Δηλαδή δεν πήγανε άνθρωποι, δεν πήγε, πώς το λένε, εξέχον κομμάτι της όψης Δάπνου Δουφουκού να ψηφίσει Κασελάκη, πιστεύει. Όχι, φυσικά. Ήτανε μόνο γραμμένα μέλη, ρε, εσύ. Φύστε, τι να πάνε τώρα, μέλη, τώρα Δουφουκού, εντάξει, αφού ήταν μέλη του κόμματος. Εντάξει. Μεγιακά από όλο. Γιατί και ο κύριος Κασελάκης εφοπλιστής είναι και αριστερός. Δεν κατάλαβα. Έχουν γκρεμιστεί αυτά τα στερεότυπα. Δεν ξέρω τι έχει στο μυαλό σου. Στο μυαλό σου μπορεί να έχεις άλλα πράγματα. Τελειώσαν αυτά. Πλέον τα πράγματα είναι διαφορετικά τη σήμερα ημέρα. Ναι. Μπορεί να βάζεις άνθρωπος και πιθανότατα να βγει κιόλας αρχηγός του ΣΥΡΙΖΑ και να είναι εφοπλιστής από την Αμερική. Mm-hmm.
Τι να κάνουμε, στη φάση της μεταπολιτικής είμαστε. Οπότε... Τι σε ενοχλεί τώρα αυτό, πήγαμε για κάδες πάνω οι άλλοι και επειδή είναι για κάδες πρέπει να τα πείτε. Ναι. Πού κολλάει αυτό το πράγμα. Ναι. Εντάξει, είναι. Μπορεί να είναι καντονάδες με την διαλογική. Αν είχαν του Γιαγάδε, ήταν καντονάδες. Γιατί να μην είναι καντονάδες, δηλαδή. Γιατί να δεχτούμε ότι είναι δαπίτες, αν μην ήταν καντονάδες. Εγώ λέω είναι καντονάδες. Πρέπει να δεις όλο το look. Γιατί δηλαδή, τι έχει το look. Θα μείνουμε στερεότυπο ότι άλλοι πρέπει να πάνε με σανδάλια και με τα γάρια, ας πούμε. Δεν είπα αυτό το πράγμα. Και με χακί τσάντες που γράφουν πάνω smile. Έτσι πρέπει να πάνε. Δεν θυμάσαι που κάναμε όταν είχαμε το σχολείο τη χακί που κάναμε αυτό το smile, που κάναμε τι γραμμούλε και τι ενώναμε και έβγαινε το smile. Ναι. Το οποίο είναι τρομερό, έτσι. Είναι παγκόσμιο το smile. Και ένας τύπος έκανε μία έρευνα, να σου πω 10 χρόνια για να βρει από πού προέρχεται. Το οποίο δεν είναι τίποτα σπουδαίο. Δηλαδή, απλώς έφαγε 10 χρόνια από τη ζωή του ο άνθρωπος. Άξιζε για χρόνο για ναι, δεν ήταν τίποτα τρομερό, ας το πούμε να το βρεις. Αλλά έχει πλάκα που δεν σημαίνει κάτι, δεν είναι κάτι ξέρω εγώ, πάρα πολύ κρυφό, δεν είναι κάτι τρομερά συμβολικό. Δεν είναι, δεν είναι κάτι πάρα πολύ. Έψαξε 10 χρόνια για να βρει κάτι. Με την ελπίδα ότι θα ανακαλύψω κάτι καταπληκτικό, ένα σύμβολο, ξέρω εγώ, των εξωγήινων, το οποίο δεν το ξέρω τόσο χρόνια ότι υπήρχε στη γη και δεν ήταν τίποτα. Δεν βρήκε τίποτα τελικά. Εσύ τα έκανες αυτό, δεν ζωγράφιζα εγώ πάνω στις τσάντες, πρέπει να σου πω. Λοιπόν. Εγώ πιστεύω ότι έσβηνες τις ζωγραφιές και από τις τσάντες των αλωνών, εσένα όπως ξέρω. Δηλαδή ότι πήγαινες με ένα μαντιλάκι και καθάριζες τη μούργα και τα καθισήματα από τις τσάντες των αλωνών και από τα θρανία. Λοιπόν, αυτό λοιπόν είναι πιθανότατα το σύμβολο αυτό το S από μία λέγανε περισσότερο από μία μάρκα surf και street ενδυμάτων που ονομαζόταν Stasi και είχε ιδρυθεί στα 80's στην Καλιφόρνια και ήταν το S αυτό, αλλά αυτή η θεωρία υπήρχε για χρόνια και μετά καταρρίφθηκε. Και επειδή δεν μπορέσαν να βρούνε τι ακριβώς είναι, αποφάσισαν ότι απλώς το παιδί το κάνανε για πλάκα. Και αυτοί οι οποίοι το ψάξανε. Για το smile, συζητάμε ακόμα. Ναι, για το S. Για το S του smile. Ναι. Ναι. Ότι επειδή τα περισσότερα παιδιά δεν ξέρουν να ζωγραφίσουν, αν τους δείξεις κάτι το οποίο είναι. Έχει τρεις γραμμές έτσι και πέντε γραμμές. Μια εύκολη πατέντα. Και δημιουργείται κάτι από αυτό, ξέρεις, τους αρέσει πάρα πολύ, οπότε μετά το κάνουν όλοι. Ναι. Κάπως έτσι πήγε η δουλειά. Τέλος πάντων. Μάλιστα, κάποιος ψήφισε Τζουμάκαρο. Έχουμε και μερακλείδες στο ακροατήριο εδώ πέρα. Τι να κάνουμε. Έχουμε και μερακλείδες. Καθένας ψήφισε αυτό που νόμιζε θέλει να ψηφίσει. Τώρα να δούμε τις συσπήρες. Πάντα μου αρέσουν αυτά, θέλω να σου πω. Ποια? Πάντα μου αρέσουν τα ρεπορτάζ. Και οι πολιτικές συζητήσεις σε εσωκομματικές διαδικασίες για ανάδειξη αρχηγού όπως τώρα, οι οποίες συζητήσεις είναι ξέρεις αυτές τώρα οι λίγο παρασκηνιακές που καθένας θέλει να δώσει το ρεπορτάζ του για το ποιος θα στηρίξει ποιον στο δεύτερο γύρο. Και προσπαθούμε να αθροίσουμε τώρα ποσοστά και να ψάξουμε. Λες και αν πει οποιοδήποτε. Ψηφίστε αυτό, θα πάνε μόνο κούκκι. Αυτό θα πάνε οι άλλοι που το ψηφίσουν 10.000 άτομα, 15.000 να πάνε να ψηφίσουν τον άλλο μόνο κούκκι. Δηλαδή είναι τόσο αστείο εγώ αυτό. Εγώ θέλω, γιατί έτσι πρέπει να γίνει. Έτσι είναι το σωστό να γίνει στην πολιτική τραμπάλα, στην συμπαντική τραμπάλα. Μ' αρέσει. Το 1,2 του Τζουμάκα να κρίνει τον αρχηγό. Ούτε παπάς, ούτε κατσακαλώντας τίποτα. Αυτό το 1,2 του Τζουμάκα. Αυτοί 1.700 δηλαδή. Αυτό το 1, αυτοί οι άνθρωποι, εκεί που θα είναι οριακά, ξέρεις, θα είναι, βγαίνει ο ένας, δεν βγαίνει ο άλλος. Να είναι οι τζουμακικοί που θα πάνε και θα κρίνουν το. Έτσι πρέπει να γίνει. Οι οποίοι θα πάνε με κονκάρδα τζουμάκα, δηλαδή για να δείξουν με την ομπρέλα στον όμο. Ναι. Δηλαδή ναι, ακόμη καλύτερα. Επειδή δεν υπάρχουν τόσες 1.700 ομπρέλες, φαντάζομαι, τη δίνω στον άλλον. Δηλαδή, όποιος μπαίνει θα παίρνει και την ομπρέλα για να ξέρει ο κόσμος ότι αυτός είναι τζουμακικός. Και θα μπαίνουν και θα λένε τώρα είναι κακό το Πασόκ. Τώρα είναι κακό το Πασόκ που κρίνει εδώ πέρα, που κρίνει τη νίκη. Έτσι πρέπει να γίνει. Κανονικά, ούτε με τις ψήφους του Παπά, ούτε με τις ψήφους του Τσακαλώτου. Με τις ψήφους του Τζουμάκα πρέπει να γίνει δουλειά. Ναι. Από σεβασμό στο παλιό το Πασόκ. Αλήθεια. Αλήθεια. Μέσα εγώ. Μέσα, αν με ρωτάς. Θα ήταν πολύ ωραίο να γίνει. Και αν γίνει, αν όντως η διαφορά τελικά είναι. Λιγότερες από 2.000 ψήφους θα το αποδώσουμε. Εγώ ναι, αυθαίρετα θα το αποδώσω στους τζουμακικούς. Κατευθείαν εκεί. Ναι. Δεν έχει. Ναι. Και μπορεί να είναι. Μπορεί να είναι γιατί μπορεί να γίνει μεγάλο ντέρπι. Δεν το ξέρουμε αυτό. Ναι, εντάξει. Μπορεί, ναι. Δεν το ξέρουμε. Το ξέρει, γιατί να μην γίνει δηλαδή μεγάλη πραγματικότητα, δεν το ξέρουμε. Κανείς δεν ξέρει. Δηλαδή, εγώ θέλω Στέφανο Τζουμάκα να βγει μια συμβιλική δήλωση παραμονή των εκλογών και να πει, ας πούμε, στηρίζω αυτόν.
Ήξεις αφήξεις, ούκαν πολέμο θνήξεις. Όχι, στηρίζω αυτόν. Και ξέρω ότι είναι μπετό οι ψηφοφόροι μου και θα πάνε εκεί που θα τους πω. Θέλω να βγει έτσι. Έτσι δηλωτικός δηλαδή. Δηλωτικός. Άρα όχι συμβηλικός. Όχι, να βγει δηλωτικός προτιμώ. Προτιμώ να βγει δηλωτικός. Να. Για να δούμε και τι... να πει μονοκούκι, να δείτε ποιος είναι ο Τζουμάκας. Ναι. Ποια είναι η δύναμη του Τζουμάκα. Να το πει λίγο πιο αναλυτικά, δηλαδή ότι εμένα οι πληροφορίες μου λένε ότι και επειδή θέλω το καλό του κόμματος, ναι, πολιτικά προτείνω αυτό ως καλύτερη λύση για την ευρύτερη αριστερά. Όχι, δηλαδή, όχι, ο Τζουμάκας δεν χρειάζεται να πει όσα πολλά. Ναι. Θα πει, όσοι με ψήφισαν στηρίξουν αυτόν ή αυτήν, θέλω να πω όποιον διαλέξεις. Ναι, ναι. Καλό. Δεν είμαστε να πούμε πολλά πολλά τώρα. Είναι δυνατόν να λέμε τώρα το καλό αυτό. Τζουμάκας είσαι. Τι να κάνουμε τώρα. Ναι. Μάλιστα. Λοιπόν, ωραία. Θα δούμε. Θα τα δούμε όλα, ναι, αυτά. Και ίσως θα πρέπει να δώσει την τελευταία ομπρέλα Τζουμάκα ως τρόπαιο στον νικητή, όπως λέει βεβαίως, ο Τάσος Καραγκουνή. Βεβαίως. Εμείς τα λέμε όλα αυτά και καλά κάνουμε, αλλά στο αθλητικό κέντρο ΔΑΗΣ γίνεται ο τελικός του Super Cup στο Hardball Ανδρών ανάμεσα στην ΑΕΚ και τον Ολυμπιακό Όμιλο Ξινή. Έχουμε την Κωνσταντίνα Τόλια μαζί μας στο τηλέφωνο να μας πει πώς πηγαίνει το παιχνίδι. Καλησπέρα. Ο νικητής του μεγάλου τελικού του Super Cup 2023 είναι η ομάδα του Ολυμπιακού για ακόμα μια χρονιά. Ένα μάτς δυνατό και από τις δύο ομάδες, το οποίο οδηγήθηκε στην παράταση με σκόρ 22-22. Στο πρώτο πεντάλεπτο της παράτασης, ο Ματάλης πνίγει βαθμό για την ΑΕΚ, κάνοντας το 23-22. Ενώ για τον Ολυμπιακό, ο Τζίρας. Το πρώτο πεντάλεπτο της παράτασης ολοκληρώθηκε με 23-23. Στο δεύτερο πεντάλεπτο της παράτασης, ο Πασκάς σκοράρει για την ομάδα του Ολυμπιακού, ενώ για την ΑΕΚ ο Ματάλης, με το σκορ να είναι 24-24. Λίγα λεπτά αργότερα ο Σάββας κάνει το 25-24 με τον Ολυμπιακό να προηγείται, όμως έχει απαντάει με τον Μαντάλεμι που κάνει το σκορ 25-25. Το μάτς τελείωσε ο Σάββας και έτσι το τρόπο ανοίξει ο Ολυμπιακό με 26-25. Ο νικητής του μεγάλου τελικού του Super Cup 2023 είναι ο Ολυμπιακός. Μάλιστα. Ευχαριστούμε πολύ την Κωνσταντίνα Τόλια. Ολυμπιακός λοιπόν νικητής του Super Cup, με γκολ του Σάβα έτσι, σχεδόν σε νεκρό χρόνο. Εντυπωσιακό, συναρπαστικό το παιχνίδι, το οποίο ανοίγει τη σεζόν. Και δεν ξέρω, είχα πάντα να μπορεί, έχεις παίξει ποτέ handball? Όχι. Έχεις παρακολουθήσει handball? Έχει τύχει να παρακολουθήσω, ναι. Yeah. Νομίζω ότι είναι από τα σχετικά υποτιμημένα αθλήματα σε θέμα, πώς να σου πω, ψιλοξύλου, να το πω έτσι. Δεν είναι πόλο, ναι, έτσι, προφανώς δεν είναι πυγμαχία, δεν είναι MMA, δεν, ναι, συζητάω αυτό. Δεν είναι ούτε καν χόκι επιπάγου, που πέφτει βρωμόξυλο. Αλλά ας το πούμε από τα αθλήματα, κατά κάποιο τρόπο, χαλαρής επαφής, να το πούμε έτσι, νομίζω είναι αρκετά πιο σκληρό από το μπάσκετ, για παράδειγμα. Γιατί είναι ένα παιχνίδι που έχει πολύ. Το έχει παρατηρήσει, ειδικά τις άμυνες. Έχω παρατηρήσει, ναι. Δεν ξέρω αν είναι πιο. Δηλαδή, οι Detroit Pistons θα διαφωνούσαν με αυτό που λέω. Καλά, οι Detroit, ναι, Pistons. Εντάξει. Ναι, οι Detroit Pistons σκέφτονται. Η λοιμός του Μάλκοβιτς, νομίζω αυτή τη στιγμή, αν ακούει ο Φράνκο Μπιτέρ, πρέπει να γελάει. Καλά, που εντάξει, σίγουρα ακούει ο Φράνκο Μπιτέρ, επειδή βρίσκεται καλή του ώρα. Εντάξει, η λοιμός, ναι. Ναι. Νομίζω ότι, πώς να σου πω, ο φουνταριστός που λέμε αντίστοιχα, όπως τις τρώει και δίνει πολλές στο πόλο και στο handball, είναι μια ίδια ιστορία δηλαδή. Δεν περνάς χαλαρά, δεν είναι. Κοίτα, το πόλο έχει το πόλο έχει το μειονέκτημα σε ό,τι έχει να κάνει με το θέαμα, ότι το ξύλο πέφτει, δεν το βλέπουμε. Ναι. Δηλαδή το καλό το ξύλο, ναι, πέφτει κάτω από το νερό. Ναι. Κλωτσιές, αυτά, ό,τι μπορούν να κάνουν γίνεται κάτω από το νερό. Οπότε δεν μπορούμε να το δούμε. Δηλαδή το κοινό του Κολοσσέου δεν μπορεί να απολαύσει το. Όχι. Ευτυχώς, βέβαια, τα τελευταία χρόνια πρέπει να πούμε ότι έχουν βάλει αρκετές κάμερες και είναι πραγματικά τρομερό. Νομίζω ότι οποτεδήποτε ανοίγουν την κάμερα κάτω από κάποιος το νερό. Κλωτσάει κάποιον. Ναι, δεν είναι ότι έχουν διαλέξει ένα στιγμή το μάτι που μας το δείχνουν μετά. Ναι, ναι. Όποτε τυχαία να ανοίξει την κάμερα από κάτω, κάποιος, ναι, κάποιος τραβάει κάποιον, κάποιος τσιμπάει κάποιον. Μα αν δεν έχει αντίπαλο, κάποιος κλωτσάει κάποιον συμπαίχτη. Δηλαδή δεν μας συνήθεια. Ποιος είναι δίπλα, θα κλωτσήσω σένα, θα τσιμπήσω σένα, δεν γίνεται. Να είμαστε σε επαφή. Τα χέρια μου, τα χέρια μου, δεν γίνεται. Πρέπει να βρισκόμαστε σε δουλειά. Έχεις δίκιο. Έχεις δίκιο. Έχεις δίκιο, έτσι είναι. Έτσι είναι. Τέλος πάντων, εντάξει. Ωραία είναι αυτά. Λοιπόν. Εν τω μεταξύ, ναι, έχουμε και κάποια ματσάκια. Ναι, δεν παρακολουθούμε, συγγνώμη. Έχουμε ένα Nottingham Burnley 0-0 στο 35. Βερόνα Μπολόνια στο ίδιο χρονικό σημείο επίσης 0-0. Γρανάδα Ζιρόνα 0-0 στο 20. Μποαβίστα Σάβες 2-0 για την Πριμέιρα Λίγκα. Νωρίς κιόλας.
Και έχουμε για τη Λα Λίγκα 2 Ανδόρα Οβιέδο 0-0 και για την δεύτερη κατηγορία της Γαλλίας Γκενκάν Αζαξιός του 36-2-0. Αυτά είναι τα παιχνίδια που είναι σε εξέλιξη. Τι έχουμε να πούμε για τα χθεσινά παιχνίδια, για το ντέρμπι, εντάξει, βασικά πιο πολύ. Δεν ξέρω αν θες να πεις και για Πανάθα. Όχι, για Πανάθα δεν ήταν το παιχνίδι πολλά με λίγα. Οπότε, ξέρεις, δεν είχαμε όμως χάτρικ Μπερνάρ, δεν είναι κάτι συνηθισμένο. Δεν είναι συνηθισμένο. Δεν είναι και κάτι που εμένα προσωπικά μου προκαλεί κάποια τρομερή έκπληξη. Ναι. Δηλαδή, είναι ένας παίκτης που έκανε καλή προετοιμασία φέτος με την ομάδα. Είναι ένας παίκτης που δείχνει να κουμπώνει καλύτερα με την ομάδα. Είναι ένας παίκτης που παίζει ως επιτελικός μέσος και όχι στην άκρη. Mm-hmm. Που τον βολεύει γιατί ακριβώς έχει την ευκαιρία να πατάει πολύ περισσότερη περιοχή. Και είναι και ένας παίκτης που λίγο σφίχτηκε με τον ερχομό του Τζούρισιτς. Δηλαδή είναι μια θέση στην οποία δεν είχε ανταγωνισμό πέρυσι. Σωστό. Ήταν αυτός και τέλος. Mm. Άμα δεν μπορούσε αυτός, έπαιζε ο Παναθηναϊκός με τρία κεντρικά χαφ, όχι με οχτάρο δέκαρο. Όλα αυτά μαζί. Διάβασα και το φοβερό τώρα. Δεν ξέρω αν ισχύει. Φαντάζομαι θα ισχύει γιατί το βγάλανε και ανέβηκε περισσότερο στην εκτίμησή μου. Ναι. Θυμάσαι που είχε αργήσει να έρθει στην προετοιμασία κάποιες μέρες. Γιατί θέλει να βάλει μαλλιά. Ναι. Ανέβηκε στην εκτίμησή μου για αυτό. Ναι. Δηλαδή, έφαγε, ξέρω εγώ, την γκρίνια του Γιωβάνοβιτς. Δεν ξέρω αν έφαγε κανένα πρόστιμο κτλ. Έμεινε εκτός σε πρώτους αγώνες. Αλλά φίλε, έβαλε μαλλιά. Ναι. Δηλαδή, πήγε για κάποιο σοβαρό λόγο. Δεν πήγε, ας πούμε. Το ερώτημα είναι γιατί δεν το έκανε πιο πριν, δηλαδή. Μπορεί να μην είχαν ραντεβού. Τι να σου πω. Μπορεί να είπε ο γιατρό. Μπορεί να το έκανε και να του είπε θέλει αυτές τις μέρες μετά να κάτσει χωρίς. Μην κάνει κεφαλιές. Αλλά θα πέσει. Εντάξει, θα μπορούσε. Γιατί θα μπορούσε να πάρει. Θα και να. Μπορεί ο γιατρό να κάνει διακοπές. Μπορεί ο γιατρό να κάνει. Όχι, άλλο λέω. Θα μπορούσε να το κάνει και θα μπορούσε να πάει κανονικά στην προετοιμασία να δηλώσει συμμετοχή και να πει απλώ ότι εγώ παιδιά για λίγες μέρες δεν μπορώ να κάνω κεφαλιές. Μπορεί γενικά να μην. Παιδί μου να μην. Ξέρω εγώ, υδρώνει. Ορίστε. Το έχει κάνει στην Τουρκία. Καλά, στην Τουρκία γενικώς γίνονται πάρα πολλές επεμβάσεις από ό,τι διαβάζω. Στην Τουρκία οι μισοί που πηγαίνουν εκεί πέρα πηγαίνουν για να βάλουν μαλλιά. Mm. Είναι πάρα πολύ φτηνά. Ναι, και πηγαίνουν και πολλοί για πλαστικές και τέτοια, οι οποίες δεν πηγαίνουν και πολύ καλά από ό,τι θυμάμαι. Διότι είναι πάρα πολύ χαμηλές οι τιμές. Ναι. Αλλά αντίστοιχη είναι και η ποιότητα των υπηρεσιών και τα υλικά που χρησιμοποιούνται. Και, ό,τι... και αυτοί που τις κάνουν. Ναι, δεν σχεδόν είναι επιπειραμένοι. Ναι. Σχεδόν όποια ιστορία διαβάζω που έχει πάει στραβά, τέτοια, έχει λάβει χώρο στην Τουρκία. Ναι, δεν ξέρω τι συμβαίνει αυτό. Εμένα ανέβηκε στην εκτίμησή μου, γιατί ήθελε να κάνει ένα πράγμα, ας πούμε, για την εμφάνισή του. Το σέβομαι. Ναι. Και αν αυτό το πράγμα, ξέρεις, δουλεύει, δουλεύει λίγο Σαμσόν, δηλαδή έβαλε μαλλιά, πήρε δύναμη. Είναι λίγο Σαμσόν η κατάσταση. Ναι. Δηλαδή, ας πάει να βάλει κοτσίδα. Άμα είναι να κάνει με αυτά τα μαλλιά να κάνει χατρίκ, ας πάει να βάλει και ένα ponytail, να βάζει 3-3 σε κάθε παιχνίδι. Γιατί όχι. Ναι. Να γίνει Playmobil. Βεβαίως. Να γίνει Playmobil. Αμέ. Βέβαια. Βέβαια. Why not. Λοιπόν. Έχεις δίκιο. Σε ό,τι για να κάνει με τον Ντέρμι. Ναι. Δεν έχει μαλλιά. Θα δείτε τώρα. Τι πράγμα. Αν έχει μαλλιά τώρα. Εδώ όχι. Χέτι δεν έχει. Μα δεν πήγε να βάλει το σβέρκο. Αλλά πάνω πήγε. Δείτε μια περσινή φωτογραφία του και δείτε μια φετινή. Για πες, συγγνώμη. Λοιπόν, για το ντέρμπι τώρα να πούμε που ερώτησες. Ναι. Για ξεκινά. Εντάξει, το δεύτερο ημίχρονο δεν πολύ βλεπότανε. Ναι. Το πρώτο που βλεπότανε περιορισμένο ενδιαφέροντος και πάλι πρέπει να πω. Λίγες καλές φάσεις. Ναι, λίγες καλές φάσεις γενικώς. Οι καλές φάσεις πάντως που έγιναν φέραν ωραίες επεμβάσεις από τους τερματοφύλακες. Ναι. Να το πούμε αυτό. Δηλαδή, ειδικά του Πασχαλάκη. Του Πασχαλάκη στην κεφαλιά του Μοχαμάντη. Ήταν τρομερή. Και το σου του Τσούμπετα, γιατί έσκασε ακριβώς μπροστά του μπάλα. Οπότε ήταν δύσκολο. Και του Στάνκοβιτς στο σου του Μασούρα ήταν δύσκολη επέμβαση. Δηλαδή, όλες οι φάσεις αυτές δείξανε. Πώς να πω. Δείξανε τα αντανακλαστικά των τερματοφυλάκων. Το παιχνίδι δεν ήταν κατά τα λοιπά ιδιαίτερα ποιοτικό. Είχε πολύ και τακτική όμως. Μπορούσε να καταλάβεις ότι είχε δουλίτσα από τους πάγκους και τους δύο. Ναι. Ότι ο Ολυμπιακός πήγε μετά σε ένα παιχνίδι περισσότερο αναμονής, με προσπάθεια να βγει με γρήγορη αντεπίθεση. Όποτε είχε την ευκαιρία να χτυπήσει τα αργά center back. Θέλω να πω, είχε τακτική. Το βλέπεις δηλαδή ότι όποτε έκλεβε την μπάλα ο Ολυμπιακός, το μυαλό ήταν να πετάξουμε την μπάλα μπας και στο ξέφωτο μπορέσουμε να αφήσουμε πίσω. Ισχύει. Τον Μουκουτί και τον Μίτογλου που πήγε μετά στη θέση του Β. Ναι. Ισχύει. Προς το τέλος, βέβαια, προς το τελευταίο κομμάτι του αγώνα, νομίζω ο Μαρτίνεθ τα μπέρδεψε λίγο. Δηλαδή, τύπου έβαλε μέσα όλες τις μεταγραφές
και φαίνονταν ένα πράγμα άνευ συνοχής, ναι, στον αγωνιστικό χώρο. Προφανώς παίχτες παίζανε μαζί, δεν είχαν παίξει ούτε στην προπόνηση. Φαινόταν ότι ήταν λίγο, δηλαδή είχαν χάσει λίγο τα πατήματά τους. Και νομίζω περισσότερο γι' αυτό δημιουργήθηκε η εικόνα του Ολυμπιακού, ο οποίος προσπαθεί περισσότερο να κρατήσει το σκορ, ενώ η ΑΕΚ προσπαθεί περισσότερο, ξέρεις, να είναι αυτή η οποία θα σκοράρει. Για την ΑΕΚ όμως, να πω ότι και αυτή πρόσχε τα νότα της αρκετά στο τελευταίο κομμάτι του παιχνιδιού. Όντως είχε λίγο περισσότερο το μυαλό της στην επίθεση, αλλά ό,τι γινόταν μπροστά το είχαν καταβάσει ο Ζήνο. Εγώ δεν τον είχα ξανά. Δεν είναι πρώτη και φορά. Και εγώ με εντυπωσίασε αυτό το κομμάτι του 20 λεπτό περίπου που έπαιξε. Ήτανε... Να. Ο οποίος θυμίζει, δηλαδή μου θύμισε στην. Ξύπνη μου θυμίζει την Κοψιά. Μου θυμίζει κάτι μεταξύ Μπαλοτέλη και Καλών. Δηλαδή ψηλός, αδύνατος, αλλά και. Γεροδεμένος, αλλά και ντούκης, ναι. Ναι, ντούκης. Και εάν είχε σκοράρει τον γκολ εκείνο που έπιασε αυτό το εντυπωσιακό σου το ένα αέριο, ξέρεις, είναι αυτό που σου αλλάζει την καριέρα. Ναι, ναι. Είναι αυτό που σου αλλάζει την καριέρα, που λες μπήκα στα 19 μου, 19 νομίζω 19 είναι. 19-20. 21. Εντάξει, μικρός είναι. Ναι. Πίπης ο Φορίκου. Όχι και τόσο, εντάξει. Λοιπόν, καλά, τόσο ήταν. Άσχετα τι δήλωνε. Αφήστε τα. Τι αφήστε τα, αφού βγήκε μετά ότι δεν το λέμε εμείς. Έλεγε 17, δεν ήταν 17. Θέλω να πω τόσο ήταν. Εντάξει, ήταν λίγο. Δεν λέμε ότι ήταν 40, αλλά δεν ήταν και 17 που έλεγε. Ναι, ναι, ναι. Λοιπόν, αν έβαζε αυτό τον γκολ, ήταν μια αλλαγή καρδιά. Και θα ήταν εντυπωσιακό. Ήταν, ναι, και πολύ, πολύ ωραία η σκέψη του και η προσπάθειά του. Ναι, και βέβαια. Το σου ήταν πολύ κοντά στο τέρμα επίσης. Και πάντα εκτιμάμε τους μικρούς που μπαίνουν μέσα με θράσος και κάνουν πράγματα εκτός συστήματος και εκτός ενδεχομένως και λογικής, ας πούμε, των αντίπαλων προπονητών. Έτσι. Λοιπόν, λέγοντας για το Φορτούνι, να πω και αυτό, έτσι, και κρυμάτισε και αυτά. Πραγματικά, αναρωτιέμαι πότε θα έρθει η ώρα, και μάλλον δεν θα έρθει ποτέ, που οι παίκτες θα θυμηθούν ότι πλέον οι κανονισμοί έχουν αλλάξει εδώ και πάρα πολλά χρόνια και θα μπει στο μυαλό τους ότι το μοναδικό πράγμα που μπορούν να κερδίσουν διαμαρτυρόμενοι στο διαιτητή για κάρτα που πρέπει να δοθεί σε αντίπαλο είναι το να πάρουν αυτή κάρτα. Ναι. Όπως έχει μάθει ο καθένας στη ζωή του. Αυτό είναι το θέμα. Λοιπόν, πριν πάμε στην πρώτη μας διακοπή και σε δελτίο πολιτικών ειδήσεων, να σας πούμε ότι φέτος το Σεπτέμβριο ήρθε από την Disney Plus μία προσφορά περιορισμένου χρόνου, ακριβώς την κατάλληλη στιγμή για τις νέες πρεμιέρες από την Disney, Pixar, Marvel, Star Wars, National Geographic και περιεχόμενο γενικής ψυχαγωγίας. Οπότε, από τις 6 Σεπτεμβρίου ως και τις 20 Σεπτεμβρίου, νέοι συνδρομητές αλλά και συνδρομητές που κάνουν επανέναρξη μπορούν να εγγραφούν στο Disney Plus μόνο με 1,99 ευρώ το μήνα για 3 μήνες, επισκεπτόμενοι το www.disneyplus.com. Πολύ καλά τα είπες, η ώρα πάει 10.30. Κυρίες και κύριοι, δελτίο πολιτικών ειδήσεων και πάμε χωρίστε. Πριν τις καλησπέρες και όλα αυτά, θέλω να πω κάτι που θα προκαλέσει πάταγο. Για πες. Τι εισιτήρια θα δώσουμε σήμερα, τι πρόσφαση θα δώσουμε σήμερα. Ναι. Το λέω από τώρα, ναι, που είναι και 38, για να πάει μέχρι και 58, σωστά, με ένα στρογγυλό 20 λεπτό. Διότι, κυρίες και κύριοι, τι μας έχει δώσει στοίχημαν σήμερα. Έχει ένα για τώρα και ένα για μετά, αλλά το τώρα, τι είναι το τώρα, είναι διπλή πρόσκληση για το παιχνίδι Παναθηναϊκός ΑΕΚ. Ακούσατε. Λοιπόν, για την στοίχημαν Super League, αυτό σημαίνει ότι στέλνετε μηνύματα στη γνωστή φόρμα μηνυμάτων. Γράφει το ονοματεπώνυμο και αριθμό κινητού τηλεφώνου. Μπαίνετε στην κλήρωση, ένας από εσάς θα κερδίσει τη διπλή πρόσκληση και απλά θα σας καλέσουμε να μας δώσετε περαιτέρω στοιχεία, δηλαδή άμκα δικά σας, αριθμό ταυτότητας, δικό σας και του ανθρώπου που θα σας συνοδεύσει. Αυτό προσφορά τη στοίχημαν Παναθηναϊκός ΑΕΚ. Αυτό δίνουμε αυτό το ημίωρο, το επόμενο ημίωρο έχουμε για άλλο παιχνίδι. Αλλά το λέω τώρα για να ξεκινήσετε να στέλνετε μέχρι και 58 και 58 ο κύριος Στάκης θα μας βοηθήσει να κάνουμε την κλήρωση και θα έχουμε τον έναν τυχερό. Αυτά. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας και καλή εβδομάδα σας. Γεια σας. Είστε συντονισμένοι στον Big Wings Sport FM 94,6. Από την εκπομπή Fight Club και θα είμαστε παρά μέχρι τα μεσάνυχτα με τον Τάκη Μπουλή στην τεχνική επιμέλεια, την Κωνσταντίνα Πανούτσου στην οργάνωση και επιμέλεια της παραγωγής. Τα μηνύματά σας φτάνουν ως εμάς με τον γνωστό τρόπο. Μπαίνετε στο sportfm.gr και κλικάρετε στο πάνω μέρος της κεντρικής σελίδας εκεί που λέει ραδιόφωνο live, ούτως ώστε να ανοίξει ο Media Player. Μαζί με την φόρμα μπαίνετε, γράφετε και στέλνετε αυτό το οποίο θέλετε να μας πείτε. Από εκεί και πέρα τα email σας στο ramagia05@yahoo.gr, fightclub2.0, γράφτε για να μας βρείτε σε Facebook και YouTube, το ίδιο στην αναζήτηση του Google Play Store ή του App Store για να βρείτε, για να κατεβάσετε δωρεάν το application της εκπομπής που έχει έτσι αρκετά πράγματα.
Fight Club 2001, όλο μαζί ως μία λέξη, για να μας βρείτε στο Instagram, fightclub.gr, το επίσημο site της εκπομπής, στο οποίο, επειδή αρκετοί ρωτάτε, να πούμε ότι υπάρχει ξεχωριστή ενότητα όπου μπορείτε να βρείτε τα μουσικά αφιερώματα τα οποία έχουν γίνει όλα αυτά τα χρόνια, τα τελευταία χρόνια, εν πάση περιπτώσει, από το 16 και μετά. Κώστας Βαϊμάκης, Γιάννης Τσαούσης στα μικρόφωνα και ο φίλος μας ο Απόστολος εδώ, να πούμε, να τον καλησπερίζουμε. Καλώς τον. Καλησπέρα. Μας ήρθε από το μακρινό Μομπελιέ. Είμαστε international εκπομπή, ρε παιδί μου, αυτό έλεγα και πριν. Ο άλλος ήρθε από το Χιούστον, ο άλλος ήρθε από το Διβούργο, εδώ ο Απόστολος από το Μομπελιέ, δηλαδή είναι φοβερό πράγμα. Ναι. Τι γίνεται. Δεν ξέρω τι γίνεται. Πράγμα. Τους φίλους να ρωτήσουμε τι γίνεται. Εμείς τι να πούμε. Μέστε. Δεν ξέρω τι μπορούμε να πούμε και γιατί συμβαίνουν όλα αυτά. Όπως υπάρχουν πράγματα τα οποία πραγματικά ανεξήγητα. Όπως αυτό που έκανε, ξέρω τι είδες εκείνη την κυρία στη Γαλλία, ναι, όπου μας έρχεται και ο φίλος μας, την Juliette de Cozan, αν τη διαβάζω καλά. Mm-hmm. Η οποία. Δεν μπορεί να είναι γαλλικό όνομα και να μην το διαβάζει καλά. Ναι, η οποία έχει, τέλος πάντων, έχει εκλογές στη Γερουσία αυτό το μήνα. Mm-hmm. Κατεβαίνει λοιπόν υποψήφια αυτή η κυρία. Τύπωσε λοιπόν μία φωτογραφία. Mm-hmm. Για να προμοτάρει τον εαυτό της. Ναι. Εντάξει. Με τη διαφορά ότι το τελικό αποτέλεσμα. Ναι, δεν είναι. Ήταν τι παραγγέλνεις, τι σου έρχεται. Ναι. Ναι. Ήταν δηλαδή ένας άλλος άνθρωπος. Δεν ήταν απλά, γιατί παλιά έχουμε δει. Εμείς εδώ πέρα, νομίζω, το Photoshop στην πολιτική το είδαμε στα σοβαρά και σε μεγάλη έκταση πρώτη φορά με τις προεκλογικές αφήσεις του Κώστα Σιμίτη. Mm-hmm. Με τις ελιές, είχαν εξαφανιστεί, ναι, όλες οι ελιές και είχε γίνει ο Σιμίτης, ήταν φρεσκαδούρα και, ναι, 20 χρονών, ας πούμε, ναι, και έλαμπε. Ναι. Και δεν είχε τίποτα. Ούτως ή άλλως έλαμπε. Ναι. Απλά οι ελιές ήταν το διαφορετικό. Ναι, η, ναι, λάμψη, ναι, ναι, η ακτινοβολία, αυτά υπήρχαν ούτως ή άλλως. Ναι. Ναι. Λοιπόν. Ναι, ήταν λίγο ατυχέστο. Ήταν λίγο Instagramικό αυτό το πράγμα. Δηλαδή, όπως με τα φίλτρα του Instagram, περίπου, που είναι ένας άλλος άνθρωπος από αυτό που γνωρίζεις. Πολύ. Δεν νομίζω ότι ήταν μόνο φίλτρα Instagram. Ρε παιδί μου, λέω, όπως στο Instagram βλέπεις κάποια κοπέλα που τυχαίνει να τη γνωρίζεις και από κοντά. Ναι. Βλέπεις το Instagram και δεν την αναγνωρίζεις. Λες, ποια είναι αυτή. Δεν είναι. Ναι. Λάθος, φωτογραφία έβαλε κάποιες άλλες. Ναι. Αντίστοιχα και αυτό που έγινε πέρα ήταν μια άλλη κυρία στην πραγματικότητα και μια εντελώς διαφορετική κυρία στην προεκλογική αφίσα. Ναι. Την έβαλε στο Instagram, ναι, την φωτογραφία αυτή. Δηλαδή, για να καταλάβει, το λέμε τώρα ότι άλλος άνθρωπος. Άλλος, παιδί μου. Είναι άλλος άνθρωπος τώρα. Δεν ξέρω. Μακρινή ξαδέρφη της. Ναι. Ούτε καν αδερφή. Ούτε καν. Ναι. Ούτε καν. Ούτε καν. Και τις γράψαν οι άνθρωποι εκεί στο Instagram ότι παραπλανάτε τους ψηφοφόρους, mm-hmm, σας. Άμα κάνεις αυτά με τα μούτρα, σκέψου τι θα κάνεις με τις προεκλογικές, ναι, σου δεσμεύσεις. Άλλα αντάλλων. Και μπήκε η κυρία από κάτω και έγραψε ότι είναι δικαίωμά μου, λέει ως υποψήφια, να έχω μια όμορφη φωτογραφία. Ναι. Τα μαλλιά, το μακιγιάζ, ο φωτισμός δεν είναι το ίδιο πράγμα. Ναι, ναι, είναι δικαίωμά σου να έχεις μια όμορφη φωτογραφία. Και αλλά να δείχνεις. Αλλά να δείχνεις. Είναι και δικαίωμά μας να κοροϊδεύουμε, ναι, μετά όμως. Δεν κατάλαβα δηλαδή. Μόνο δικαίωμα έχουν, ναι, αυτό. Δεν μπορούμε να πούμε από κάτω και να κάνουμε χαχά. Ναι. Γιατί είναι ένας άλλος. Δικαίωμά μας δεν είναι και εμάς. Ναι, βεβαίως. Δικαίωμά της είναι εκεί. Δικαίωμα και του κόσμου να βγαίνει από κάτω και να λέει δεν είσαι εσύ. Ναι. Ναι. Δηλαδή, να το πούμε διαφορετικά. Και δεν είναι. Αν έβαζε αυτή τη φωτογραφία έξω από το προεκλογικό κέντρο. Έξω από εκεί που ψηφίζουν, μάλλον. Ναι. Και μπαίνανε μέσα και θα την ψάχνανε. Θα την ψάχνανε. Ναι. Ποια είναι. Δηλαδή, θα λέγανε, όπου δείτε τη φωτογραφία αυτή, εκεί θα πάτε. Ναι. Δεν θα πει, ούτε την ψήφο δεν θα βρίσκει. Ναι, ναι, ναι. Τι να κάνουμε τώρα, δηλαδή. Ναι, όχι, ισχύει. Ισχύει αυτό. Ισχύει αυτό. Και δεν ξέρω, εδώ πέρα δεν θυμάμαι τώρα αν έχει γίνει αντίστοιχο πράγμα. Δηλαδή, εντάξει, ξέρει, ψιλορετουσαρίσματα. Γίνονται, μπορούν να γίνουν, αλλά τέτοιο πράγμα εγώ δεν θυμάμαι. Δηλαδή, θυμόμαστε, τώρα μπορούμε να θυμηθούμε φωτογραφίες και αφίσες υποψηφίων. Αλλά ξέρεις, πάντα σε ένα επίπεδο να τους αναγνωρίζουμε. Σε υποψήφιους δεν ξέρω να σου πω. Σε καλλιτέχνες, ηθοποιούς, τραγουδιστές, γυναίκες κατά βάση, ναι, προφανώς, γιατί εκεί πέφτει το μεγάλο make-up κλπ. Ναι. Παρουσιάστες κλπ. Μπορώ να σου πω ότι έχουμε δει πολλά τέτοια πράγματα. Και αν θα σου θυμίσω κιόλα τα χρόνια που ήμασταν στο Μαξίμ, διάφορες κυρίες που ερχόντουσαν που τις βλέπαμε αμακιγιάριστες πριν τη φωτογράφηση, ας πούμε, που ερχόντουσαν να συζητήσουμε, που ήταν κάτι διαφορετικό από αυτό που τελικά, ας πούμε, από αυτό που γνωρίζαμε και από αυτό που προέκυπτε μετά με τη φωτογράφηση και το Photoshop. Την επεξεργασία που έπεσε στη φωτογραφία. Ναι. Α, άλλο πράγμα. Άλλος άνθρωπος. Σχεδόν αγνώριστος. Ισχύει αυτό. Ναι. Το θέμα είναι που ξέρεις, που είναι το όριο
Δεν υπάρχει όριο. Το όριο είναι η ματαιοδοξία του, του κάθε ανθρώπου. Δεν υπάρχει κανένα άλλο όριο. Ναι. Δεν υπάρχει, δηλαδή δεν υπάρχει άνθρωπος που να πει, που να πει, ρε παιδί μου, μη το κάνω γιατί θα παρά είναι. Δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Ότι ξέρω εγώ θα με κοροϊδεύουν, ότι δεν θα με αναγνωρίζουν, ότι υπάρχουν κάποιοι άνθρωποι που με βλέπουν από κοντά και θα δουν αυτό και θα πούνε καλά τι έκανε. Δεν θυμάσαι καμία τέτοια περίπτωση. Πολιτικού. Όχι πολιτικού, και πάμε στα περιοδικά. Πολλές, αυτό σου λέω. Πολλές περιπτώσεις. Ναι, λέω, αν θυμάσαι περίπτωση ναι. που άνθρωπος που ήρθε να φωτογραφηθεί. Ναι. Κυρία, το πούμε, γιατί σε αυτού του υποσχέσει γίνονται περισσότερο. Μα και κυρίες κάναμε στο Μαξίμ, εμείς, ναι. Κατά βάση. Η οποία να είδε και να είπε ότι εντάξει, παιδιά, και αλλά εντάξει, το έχουμε λίγο παρατραβήξει όχι, εδώ πέρα. Όχι, και άλλο παρατραβήξε το, δεν καταλαβαίνω. Καμία, καμία, όχι. Μα ειδικά για τις, για τις γυναίκες που τότε, φανταζόμαι και τώρα, αλλά τώρα δεν είμαστε στα περιοδικά, οπότε δεν ξέρω τι γίνεται. Που είναι στη showbiz, η εικόνα είναι το Α και το Ω. Να. Είτε είσαι τραγουδίστρια. Και ας είναι ψεύτικη. Ναι. Και τι έγινε. Σάπω θα με δει κανένα το πρωί που θα πηγαίνω να πάρω τσιγάρα το περίπτερο, να δει πώ είμαι. Όχι. Ναι, το περιοδικό θα δουν. Ναι, και μετά θα με δουν στην τηλεόραση που θα είμαι παλιβαμένη. Ναι, και στην πίστα που θα είμαι παλιβαμένη. Παλιβαμένη, ξέρει, δεν υπάρχει κανένα ότι θα με δει ο άλλο έξω το σπίτι. Με γυαλιά βγαίνω, πάω μέχρι το περίπτερο, γυρίζω σιγά τώρα. Ναι. Δεν είναι για κανένα θέμα φοβερό. Ζήσαμε ένα ψέμα μεγάλο δηλαδή. Από πάρα πολλά χρόνια τώρα. Και το συζητούσαμε και τότε και το συζητάμε γενικότερα. Ναι, και το συζητούσαμε ως το άντρες, θυμάμαι, αλλά το, για την έκταση τώρα. Ως άντρες που, εν πάση περιπτώσει, αυτό που αγοράζεις, αυτό σου έρχεται, δηλαδή αυτό που βλέπεις στη φωτογραφία πάνω κάτω, αυτό είναι και στην πραγματικότητα. Ναι. Θέλω να πω, αν, ακόμα και αν υπάρχουν κάποιοι στο Instagram που βάλουν ένα φίλτρο, ένα τέτοιο, πάνω κάτω αυτό που βλέπεις, αυτό είναι. Mm. Έτσι δεν είναι. Ναι. Δεν έχει κάποια τρομερή διαφορά. Δεν θα βάλει άλλο χίλια τέτοια, ναι. Δεν θα βάλει στήθος στη φωτογραφία, φαντάζομαι. Δεν ξέρω, α βάλει. Ποτέ δεν ξέρει. Παπαβάρη Κυλιακούς. Μπορεί. Ναι. Κυλιακούς μπορεί. Και γράμμος ναι. ενδεχομένως γενικώς. Οι περισσότεροι δεν θα βάλουν. Λίγο πολύ αυτό που βλέπεις αυτό είναι. Λίγο πολύ. Ναι. Και αν πειράξουν κάτι θα είναι τσίκι τσίκι. Δεν θα είναι καμιά φοβερή διαφορά. Mm-hmm. Δεν θα είναι δηλαδή φαλακρός όσο θα βγει μαλλιά. Καλά, αυτό εντάξει. Στο Instagram. Αυτό η γυναίκα θα το κάνει. Αυτό κάνει μπάμ. Η γυναίκα θα το κάνει. Θα βάλει μαλλιά. Όπως θα βάλει extension, όπως θα βάλει τέτοια για να βγει ας πούμε έξω το βράδυ και όχι απαραίτητα στην πίστα για να βγει βόλτα. Θα βάλει μαλλιά από πάνω, βάλει τρέσες. Ναι. Ο άντρας δεν θα το κάνει. Τι κακό έχουν οι τρέσες δηλαδή. Τι κακό έχουν, είναι ψεύτικα μαλλιά. Δεν είναι τα δικά σου, βάζεις έξτρα μαλλιά και βγαίνεις έξω. Βάζει μαλλιά που δεν σου ανήκουν. Είναι μαλλιά και πηγαίνει και έχει παρεστάσει τα μαλλιά. Είναι μαλλιά, είναι μαλλιά όμω. Δεν όχι είναι δικά σου. Ναι, δεν είναι, είναι δικά σου. Άλλου νου μαλλιά. Δεν μπορεί, ρε παιδί μου, να έχει αδύναμη τρίχα. Μπορεί να είναι μακριά τα μαλλιά σου. Δεν ξέρει. Δηλαδή, από όλα αυτά που λέμε, ναι. οι τρέσει. Είναι κάτι. Θε να έχει λίγο πιο μακριά μαλλιά, βάζει τρέσει. Δεν είναι δικά σου όμω. Εμεί θα βγαίναμε ποτέ με τρέσει. Ναι, αυτό είναι σχέση με το Photoshop. Άλλο λέω. Έχει να κάνει με τη ματαιοδοξία. Όχι με το Photoshop. Ότι πρέπει να αλλάξουμε την εικόνα μας από αυτό που είμαστε και να δείξουμε κάτι άλλο. Είτε στα περιοδικά, είτε στην τηλεόραση, είτε στην έξοδό μας, είτε στην πίστα. Δεν είναι αυτό που είναι. Στην πραγματικότητα είναι κάτι άλλο. Με εξτρά πράγματα. Με εξτρά βλεφαρίδες, με εξτρά μαλλιά, με εξτρά τέτοια, με εξτρά τα άλλα. Αυτό σου λέω. Είναι το θέμα της ματαιοδοξίας. Γιατί να μην είστε όπως είστε δηλαδή. Πού είναι το πρόβλημα. Πού είναι το πρόβλημα, ξαναλέω. Θα βγει κάποιος να απαντήσει. Δεν ξέρω εσύ Γιάννη. Δεν ξέρω. Λέω ότι και η ματαιοδοξία κάπου θα έπρεπε να έχει ένα όριο. Αυτό λέω. Είναι άλλοι άνθρωποι εντάξει, μετά. Δεν ξέρω. Κάποια πράγματα μπορεί να είναι. Κάποια πράγματα από αυτά που λες. Ναι. Είναι λίγο. Και είναι λίγο ανάγκη. Δηλαδή για παράδειγμα. Μπορεί από, από αρρώστια, από κατασκευή, κάποιο να μην έχει βλεφαρίδες. Θα βάλει βλεφαρίδες. Δηλαδή, το δεις ψεύτικο βλεφαρίδες. Δεν μιλάω για περιπτώσεις τέτοιων ανθρώπων. Ή για τα μαλλιά σου. Δηλαδή, ναι. Μπορεί να βάλει. Δεν βγαίνουν τα μαλλιά. Είναι αραιά. Θέλω να βάλω λίγα μαλλιά. Δηλαδή εκεί δεν είναι. Η ματαιοδοξία με την έννοια που, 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 που τη λες τη ματαιοδοξία ότι είμαι αλλά το φτιάχνω και... Δεν μιλάω για τις περιπτώσεις ανθρώπων ανάγκη. Που ας πούμε δεν έχει μαλλιά ναι. αλλά η γυναίκα που έχει κάψει τα μαλλιά της γιατί είναι κάθε εβδομάδα στο κομμωτήριο είναι επίσης κομμάτι της ματαιοδοξίας. Όταν πηγαίνεις κάθε εβδομάδα στο, στο κομμωτήριο και αλλάζεις τα χρώματα των μαλλιών σου ή κάνεις κάτι και τα κες, που λέω λόγος, και τα κες, τα μαλλιά σου, ποιος θέλει μετά που η τρίχα γίνει αδύνατη. Αλλά πηγαίνεις κάθε εβδομάδα. Θέλω να πω, το κομμάτι της ματαιοδοξίας είναι μια πολύ μεγάλη ιστορία, το οποίο κατά βάση είναι κομμάτι που αφορά στις γυναίκες, λιγότερο στους άντρες. Και οι άντρες έχουν αυτό. Άλλο να βάλεις μια κρέμα ή να βέβαια, στο Instagram λίγο να πειράξεις, να σβήσεις το μαύρο κοινό από κάτω για να μην. Αυτό μπορείς να κάνεις. Το τσακούρα. Contouring που δεν ήξερα αυτό. Το contouring. Το contouring, το contouring πρέπει να σου πω ότι έμαθα τι είναι στο, στο μεταξύ. Ναι. Και. Γιατί δεν ήξερα, γιατί δεν ήταν αυτό που τέτοιο γενικό τώρα contouring και τέτοια. Είναι, είναι μια. Είναι μια ειδική τεχνική. Ναι. Make-up, το contouring, κατά την οποία
εντάξει, επαγγελματίες το ξέρουν κατά βάση, εκτός αν κάποιος το έχει κάνει πολλές φορές και το έχει μάθει στον εαυτό του, θέλω να πω, ερασιτεχνικά, κατά την οποία μπορείς να μειώσεις τον όγκο των πραγμάτων, να φτιάξεις γωνίες καλές πάνω στο πρόσωπο. Για παράδειγμα, μπορείς, πούμε, αν έχεις και, ακόμα και αν έχεις μεγάλη μύτη, πολύ μεγάλη μύτη, για παράδειγμα, μπορείς. Γιατί κοιτάς εμένα να το λες? Γιατί κοιτάω εσένα, γιατί σε εσένα απευθύνομαι αυτή τη στιγμή. Δεν σε κοιτάω για κάποιον άλλο λόγο. Μα με κοιτάς τη μύτη όμως. Όχι, δεν σε κοιτάω στη μύτη. Okay. Λοιπόν, μπορείς να τη μικρύνεις. Δεν λέω ότι τώρα εγώ μπορώ να δώσω ιδέες αυτή τη στιγμή, έτσι δεν θέλω να δώσω. Και δεν γίνεται μόνο στις μύτες, θέλω να πω. Θέλω να πω ότι δεν γίνεται. Δηλαδή, ξέρεις, δεν μπορείς τώρα σαραράτ να το κάνεις να δείχνει φιλοπάπου. Δεν γίνεται. Μέχρι κάποια πράγματα φτάνει η παρέμβαση, ας πούμε, του ανθρώπου ή του Θεού. Δεν γίνεται. Ο άνθρωπος που μίλησα, ο οποίος είναι. Είναι ο μακιγιέρ των διασημών. Όχι, αλλά είναι ο πιο επαγγελματίας ερασιτέχνης που ξέρω. Ναι. Έτσι, και ξέρει πολύ καλά την τέχνη του make-up. Μου είπε αυτό το πράγμα, ότι μπορείς πολύ συγκεκριμένα να το στρώσεις έτσι που πραγματικά πρόσωπο, να μειώσεις τη μύτη. Γιατί λέμε μύτη, γιατί λέμε ρε. Πάμε πάλι με τη μύτη. Εφαγώθηκες με τη μύτη. Λέμε ρε, εσύ. Ναι. Εντάξει, έχουμε μεγάλη μύτη. Τι να κάνουμε, θα το κάνουμε θέμα. Μπορεί να την κάνεις μισή όμως. Μπορεί να κάνεις γωνίες στο πρόσωπό σου. Μπορεί να κάνεις πραγματάκια. Πες άλλη μία τώρα εδώ τα. Λοιπόν, άλλη μία, γιατί μέχρι και 58 στέλνετε μηνύματα. Μπαίνετε στην κλήρωση για μία διπλή πρόσκληση προσφορά τη στοίχημα για το παιχνίδι Παναθηναϊκός ΑΕΚ για τη στοίχημα Super League. Γράφετε ονοματεπώνυμο, αριθμό κινητού τηλεφώνου. Απαραίτητη προϋπόθεση να είστε άνω των 21. Και θα σας καλέσουμε να μας δώσετε περαιτέρω στοιχεία, δηλαδή αριθμό ταυτότητας αμκαδικά σας και του ανθρώπου που θα σας συνοδεύσει. Αυτό αφορά βεβαίως τον νικητή, τον τυχερό, εν πάση περιπτώσει, που θα κερδίσει τη διπλή πρόσκληση. Πολύ καλά τα λες, για 6 λεπτά ακόμα όλα αυτά, έτσι, και μετά θα κάνουμε την κλήρωση. Λοιπόν, στο μεταξύ, για να μην ξεχνιόμαστε, αύριο ξεκινάει το Champions League. Ναι. Έτσι, δεν ξέρω, το έχουμε αφήσει λίγο, το έχουμε λίγο ξεχασμένο. Ξεκινάει. Μπήκαμε, μπαίνουμε σε ευρωπαϊκή φάση από αύριο. Λοιπόν, ξεκινάμε, έχουμε την πρώτη αγωνιστική, όπου θα διεξαχθούν αγώνες για τα 4 τελευταία γκρουπ, τα γκρουπ E, F, G και H, 5, 6, 7, 8, αναλόγως πως αρέσει στον καθένα να τα λέει. Λοιπόν, και πάμε να τα δούμε. Ναι. Λοιπόν, γκρουπ E, το πέμπτο γκρουπ, έχουμε Feyenoord Celtic. Και θα είναι άσος μαζί σου. Και Λάτσιο Ατλέτικο Μαδρίτης. Και θα είναι άσος. Άσος, μην μου κάνεις νοήματα εσύ από το. Άσος θα είναι. Άσος. Οκ. Okay. Πάμε στο έκτο γκρουπ, το γκρουπ του μικρού χαμού. Ναι. Εδώ πέρα να θυμίσω. Όπου έχουμε Παρί Ντόρτμουντ. Χου. Άσος. Την πιστεύεις ακόμα την Παρί? Ναι. Γιατί? Γιατί έφυγε ο Νέιμαρ. Και αυξήθηκε το ειδικό της βάρος. Βάρεν λίγο η φανέλα. Είναι μια εξήγηση. Ναι. Είναι μια εξήγηση. Να σου πω κάτι. Έφυγε αυτός ο τσαρλατάνος, ας πούμε. Ναι. Θα παίζουν ποδόσφαιρο τώρα χωρίς να είναι ένας άνθρωπος που θα ζητάει την μπάλα, θα πέφτει κάτω, θα κάνει βαρελάκια, θα μανουριάζει, θα ζητάει να εκτελεί τα φάουλ, θα μιλάει πολύ, θα ξέρεις όλο αυτό. Θα είναι κανονική παίκτη, θα παίζουν μια κανονική μπάλα, λέω εγώ. Ίσως. Ναι, θέλω να πω. Ίσως. Λοιπόν, και το άλλο παιχνίδι του ομίλου είναι Μίλαν Νιουκάστλ. Καημένη Μίλαν, τι έπαθες. Ναι. Ήτανε βαριά. Ναι. Εγώ το μόνο. Θα έλεγα άσο σίγουρα. Λίγο το σκέφτομαι τώρα, γιατί είναι πολύ κοντινό το παιχνίδι. Είναι πολύ βαριά η πεντάρα. Δεν πάει να βγάλει αντίδραση όμως. Ναι, αλλά είναι από αυτά τα παιχνίδια. Ξέρω, επειδή είναι ντέρμπι Μιλάνου, ναι, δεν το ξεπερνάς έτσι. Δεν είναι ότι τελείωσε και σήμερα. Όχι, συζητάμε για κάτι άλλο. Αλλά άμα κάνεις μια νίκη στο πρώτο μάτς της Champions League, κάπως λίγο διασκεδάζεις εντυπώσεις. Που είναι μια υπέροχη φράση. Λες και τις εντυπώσεις πηγαίνεις στα μπουζούκια και τις διασκεδάζεις. Ναι, μ' αρέσει πάρα πολύ το διασκεδάζεις εντυπώσεις. Ναι. Τις πηγαίνεις στο κλαμπ. Ναι. Εντυπώσεις, ελάτε να σας πάω έξω να πιούμε δύο ποτά, να σας διασκεδάσω. Έτσι. Λοιπόν, ναι. Θα διασκεδάσεις λοιπόν τις εντυπώσεις σε ένα ωραίο κλαμπ στο Μιλάνο και θα κερδίσει Μίλαν, λέω. Άντε, και εγώ Μίλαν. Ναι. Και εγώ με τη Μίλαν. Λοιπόν, πάμε στο 7ο γκρουπ. Ναι.
Το γκρουπ στο οποίο είναι, υπάρχει ευτυχισμένη Manchester City και αντίπαλή τη. Υπάρχει το γκρουπ που ο Γκουαρδιόλα του είπαν, επειδή πήρε Champions League πέρυσι, θα διαλέξει αντίπαλο. Ναι, ναι, ναι. Κάπως έτσι. Σκάνδαλο. Πραγματικά είναι πραγματικά. Σκάνδαλο. Είναι πραγματικά. Είναι από αυτά δηλαδή τα γκρουπ που να σου πω, κάνει η City μπορεί να κάνει. Θα κάνει τις τρεις νίκες με τα πρώτα και τις άλλες τρεις με τα δεύτερα. Είναι τέτοιο γκρουπ. Ναι. Τέτοια φάση. Ναι. Λοιπόν, στον πρώτο του παιχνίδι η City αντιμετωπίζει στο Etihad τον Ερυθρό Αστέρα του Ινμπέομ του Χουάνγκ. Βεβαίως. Να τα λέμε αυτά. Βεβαίως. 5-1. Αν όχι 5-1, άσο θα είναι τέλος πάντων. Κάπου εκεί. Ναι. Κάπου εκεί. Και το άλλο παιχνίδι του ομίλου αυτού που κάποιος θα έλεγε όπ' τι έγινε γιατί πήγατε στο UEFA τώρα και συζητάτε. Δεν πήγαμε στο UEFA. Young Boys Λειψία. Χι. Χι διπλό είμαι. Χι. Εντάξει, χι μαζί σου. Λοιπόν, και πάμε και στον τελευταίο όμιλο. Ναι. Τον 8ο, όπου έχουμε Σαχτάρ Πόρτο. Εντάξει, δεν ξέρω γιατί. Έχω στο μυαλό του αυτές οι ομάδες πρέπει να παίζουν κάθε χρόνο. Δεν παίζουν κάθε χρόνο, αλλά το Σαχτάρ Πόρτο είναι, μου έχει κολλήσει στο μυαλό, πρέπει να παίζουν κάθε χρόνο. Ναι. Δηλαδή, ακόμα και δεν κληρωθούν, τους βάζουμε το ζόρι. Ένα Σαχτάρ Πόρτο θα παίξετε. Ναι. Χι, λέω εγώ. Διπλό, λέω. Εντάξει. Και Μπαρτσελόνα Αντβέρπ. Το θεωρητικά πιο εύκολο παιχνίδι για την Μπαρτσελόνα στον όμιλο και θα το κερδίσει. Ναι. Νομίζω έτσι δεν τίθεται συζήτηση γι' αυτό. Λοιπόν, αυτά είναι. Τα μεθαυριανά θα τα πούμε αύριο. Τσουλού, και μετά αντίστοιχα του Europa. Γιατί έχουμε μετά την πρώτη Πέμπτη που θα γίνει ο χαμός. Ο χαμός, ναι. Και ακόμα θα είναι μίνι χαμός γιατί δεν έχει ξεκινήσει η Ευρωλίγκα. Δηλαδή θα είναι Πέμπτη, θα είναι και Ευρωλίγκα μέσα σε όλα. Σωστό, σωστό. Θα συμβεί αυτό. Λοιπόν. Προς το παρόν και πριν πάμε στην κλήρωση για τα πρώτα εισιτήρια που έχουμε, να σας πούμε ότι φέτος Σεπτέμβριο ήρθε από το Disney Plus μια προσφορά περιορισμένου χρόνου ακριβώς την κατάλληλη στιγμή για τις νέες πρεμιέρες από την Disney, Pixar, Marvel, Star Wars, National Geographic και περιεχομένου γενικής ψυχαγωγίας μέχρι τις 20 λοιπόν Σεπτεμβρίου, λίγες μέρες μείνανε, σήμερα αύριο μεθαύριο, μέχρι την Τετάρτη δηλαδή. Νέοι συνδρομητές αλλά και συνδρομητές που κάνουν επανέναρξη μπορούν να εγγραφούν στο Disney Plus μόνο με 1,99 ευρώ το μήνα για τρεις μήνες επισκεπτόμενοι το www.disneyplus.com. Οι συνδρομητές να πω ότι θα έχουν πρόσβαση στο αγαπημένο σε όλους περιεχόμενο της The Walt Disney Company και θα μπορούν να παρακολουθήσουν τις πιο πρόσφατες αλλά και επερχόμενες κυκλοφορίες όπως τη νέα live action εκδοχή της ταινίας Η Μικρή Γοργόνα, την ταινία Φύλακες του Γαλαξία 3 από τα Marvel Studios, την ταινία στο στοιχείο τους, Disney και Pixar, και σειρές The Bear, Only Murders in the Building, τρίτος κύκλος, The Kardashians, τέταρτος κύκλος, Welcome to Wrexham, διαθέσιμο. Και βεβαίως, την πιο πρόσφατη σειρά από το σύμπαν του Star Wars, το Ahsoka, για την οποία θα μπορούσαμε να πούμε πολλά πράγματα, αλλά αρκεί. Ότι παίζει Ροζάριο τόσο. Δεν χρειάζεται να πούμε κάτι άλλο. Νομίζω πως ναι, νομίζω τα είπες πάρα πολύ καλά. Και. Κύριε Τάκη. Από 22 και 38 μέχρι 22 και 50. 7. 22 και 50. Χαμός με τα μηνύματα, έτσι. Να. Χαμός πραγματικός. Να. Ναι, είναι πάρα πολλά. Εντάξει, λογικό είναι τώρα, είναι τερπάρα. Είναι και μικρή η λεωφόρος τους ή άλλους. Θέλω να πω, ορίστε. Θα το βρούμε τώρα. Θα το βρούμε, παιδιά. Λέω από μόνοι, γιατί πρέπει να κάνουμε εδώ ανασκαφή να βρούμε τα μηνύματα πιο πίσω. Λοιπόν, τάχω. Α, γεια σου. Γεια σου. Τάχω, τα βρήκα και πάμε με το πρώτο. Πάμε το πρώτο, ναι. Λοιπόν, Βλάσης Ντίζος. Ωραία. Αυτός είναι ο. Με κινητό που τελειώνει σε 070. Σωστά. Ωραία. Οπότε, ο κύριος Βλάσης Ντίζος τι πρέπει να κάνει. Τίποτα. Να περιμένει τηλέφωνο. Όμως τα στοιχεία, θέλω να πω. Τα οποία είπαμε. Τα οποία χρειάζεται και για τον. Όχι μόνο. Σύνοδό του, για τον άνθρωπο που θα πάει μαζί. Ναι. Σωστά, δηλαδή η αριθμό ταυτότητα, ΣΑΜΚΑ, αυτά χρειάζονται. Θα σας καλέσουμε και email. Και email, νικητή και συνοδού. Μάλιστα. Λοιπόν, τώρα να πούμε ότι στο επόμενο ημίωρο. Ναι. Δεν θα σας αφήσουμε. Θα πεις από τώρα, θα σα στείλω από τώρα. Όχι, δεν θα στείλω από τώρα, ότι έχουμε άλλη μία διπλή πρόσκληση. Άγια σου. Που αφορά παιχνίδι μεγάλης ομάδας. Να το πούμε αυτό. Να το πούμε. Νομίζω μπορούμε μέχρι εκεί να το πούμε και να το κάνουμε. Λοιπόν, οπότε πάει μια διπλή πρόσκληση, πάμε για την άλλη. Η ώρα είναι 11. Αυτό σημαίνει ότι πηγαίνουμε σε δελτίο αθλητικών ειδήσεων.
ένα τραγουδάκι και επιστρέφουμε σε λίγα λεπτά. Νίκο Ζέρβα, μίλησε μας για το τέλος συνεργασίας του Δημήτρη Διαμαντίδη με την εθνική ομάδα. Καλησπέρα, τι γίνεται. Πώς πάμε. Τι να πω, εντάξει. Είναι από τις φορές που ξέρεις, βλέπω τα μηνύματα και λέω αποκλείεται, τρολάρουν. Ναι, δεν το έχω πει ποτέ, λέω. Ναι. Και όμως το έχω πει. Αλλά για να το πούνε πέντε. Ναι. Παντελονάτα. Μα το βάλαμε στο ΒΑΡ τώρα για να βρεθείς. Το έβαλα στο ΒΑΡ. Τι μπορεί να σκεφτώσουν. Επηρεασμένος από το Σάββατο βράδυ που είδα αγκαλιά τους δύο μεγαλύτερους παίκτες της σύγχρονης εποχής. Της μεταγκάλι εποχής. Διαμαντίδη και το Σπανούλη. Έχουμε παρέμβαση από το Θοδωρή Βαλουκά. Εντάξει. Δεν θα παρεξηγηθεί. Σε άλλο επίπεδο κι αυτό, αλλά όχι τόσο ψηλά. Οπότε ίσως να πω για αυτό το λόγο. Ναι. Εντάξει. Όχι, εντάξει. Απολογούμε. Είσαι τίμιος. Είσαι τίμιος. Σε ευχαριστούμε πολύ. Λοιπόν, πριν πούμε οτιδήποτε άλλο, ναι. Αυτό που σας είχαμε προαναγγείλει, έχουμε μία ακόμα διπλή πρόσκληση προσφορά τη Στίχημαν. Βεβαίως. Για το παιχνίδι ανάμεσα στον Ολυμπιακό και την Κηφισιά. Πολύ καλά. Για την Στίχημαν Super League. Άρα με την ίδια διαδικασία γράφετε το ονοματεπώνυμό σας και αριθμό κινητού τηλεφώνου από τώρα 23 και 12 μέχρι 23 και 28. Απαραίτητη προϋπόθεση να είστε άνω των 21 και ο τυχερός ο οποίος θα κληρωθεί και 28 που θα κάνουμε την κλήρωση απλά να γνωρίζει, θα τον καλέσουμε να δώσει τα στοιχεία, το αριθμό ταυτότητας και άμα κατά δικά του και του ανθρώπου που θα τον συνοδεύσει στο παιχνίδι του Ολυμπιακού με την Κηφισιά. Να πούμε και να τα λέμε για αυτό το παιχνίδι του Ολυμπιακού με την Κηφισιά είναι την Κυριακή 24 του μήνα στις 5 mm-hmm. στο Γιώργος Καρεσκάκης και το παιχνίδι Παναθηναϊκός ΑΕΚ θυμίζουμε τη Δευτέρα, mm-hmm. θα γίνει Δευτέρα ναι, ναι. στις 9 το βράδυ στο Απόστολος Νικολαίδης στις 25 του μήνα. Αυτά για να ξέρουμε και μέρες και ώρες γιατί κάποιος ξέρει μπορεί να στείλει και να μην μπορεί ναι, να... Ναι, έλα, να μην το μπορεί... Δευτέρα ας πούμε είναι λίγο... Ναι, να μην μπορεί εκείνη την ώρα ακριβώς. Να ξέρετε λίγο και Δευτέρα είναι περίεργο. Δηλαδή που έχουμε και παιχνίδια με πολύ καιρό νομίζω να έχουμε. Ναι, αλλά Δευτέρα πέμπτη παίζουν Ευρώπη και βράδυ. Οπότε, αλλά, όχι, ναι, λογικό είναι. Ναι. Λογικό είναι. Ναι. Δεν λέω. Δεν λέω όχι. Εντάξει, αυτό δεν ήταν Σαρδάμ, παιδιά τώρα του. Δεν ήταν Σαρδάμ. Σαρδάμ θα ήταν, ξέρω εγώ, να λέω Δημήτρης Πιτούδης. Αυτό θα ήταν Σαρδάμ. Αυτό δεν ήταν Σαρδάμ. Τώρα εδώ πέρα μιλάμε για άλλη φάση. Άλλη. Εδώ το πήγαμε αλλού. Τουλάχιστον μείναμε στου μπασκετικού. Θα μπορούσε να ακουστεί κάτι τελείω. Τελείως κουλό, τέλος πάντων. Όπως κουλή, μια που βλέπω τα μηνύματα. Ναι, εντάξει, κέρδισε και ένα Grand Prix Ferrari, ρε παιδιά. Mm-hmm. Εντάξει, κέρδισε ένα Grand Prix Ferrari. Δεν ξέρω τι είναι. Εντάξει, αφού έκανε, έσπασε όλα τα ρεκόρ η Red Bull και ο Verstappen και νίκες και όλα τα υπόλοιπα. Χάρισε και ένα. Ναι, έκανε και μια νίκη. Που εδώ μεταξύ, η Red Bull είναι τόσο καλή που στην πραγματικότητα ξέρουμε πριν καν ξεκινήσουν τα ελεύθερα δοκιμαστικά τι θα γίνει. Δηλαδή αν δύο φερστάμε και πει παιδιά το αυτοκίνητο είναι πένα, τελείωσε, δεν υπάρχει. Αν πει ο φερστάμε το αυτοκίνητο είναι πένα, τελείωσε. Mm-hmm. Pole position, πρώτη θέση. Με το που διάβασα λοιπόν εγώ. Δεν είναι τα πένα τώρα δηλαδή. Mm? Δεν είναι τα πένα. Όχι. Τι είχε, παιδιά πάθη. Κάναν κάποιες αλλαγές, μοντιφιές που λένε και στο χωριό σου, τροποποιήσεις, βελτιώσεις, γιατί κάνουν από Grand Prix σε Grand Prix. Προσπαθούν να αλλάξουν τα αυτοκίνητα γιατί είναι και διαφορετικές οι πίστες. Οπότε αλλάζουν πράγματα, αλλάζουν αεροδυναμικά πακέτα. Υπάρχουν συγκεκριμένοι χρόνοι που μπορούν να γίνονται αυτά μέσα στη χρονιά. Δεν μπορείς να τα κάνεις οπότε. Είναι πολύ αυστηροί οι κανονισμοί στη Φόρμουλα 1. Και είπε ο Verstappen ότι με τις αλλαγές που κάναμε, εμείς δεν έχουμε το απαιτούμενο χρόνο για να προσαρμόσουμε το αυτοκίνητο για αυτή την πίστα. Οπότε δεν λειτουργεί καλά εδώ πέρα. Είχε θέμα στα φρένα πάρα πολύ. Ήταν πάρα πολύ μαλακά τα φρένα. Λέει δεν προλαβαίνουμε να το διορθώσουμε, δεν μπορεί να λειτουργήσει, δεν θα τα πάμε καλά. Mm-hmm. Και έγινε ακριβώς έτσι όπως το είπε. Και αυτό κατάφερε και με διάφορες ιστορίες ο Σάινθ, ο οποίος έκανε. Πώς το λένε, έπαιξε πάρα πολύ τακτική, που πάντα παίζει τακτική στη Φόρμουλα 1 βέβαια, με τις γόμες, ξέρεις, με το χρόνο που θα μπει στα pits, με το undercut που θα κάνει στον άλλο κτλ. Ο Σάινθ έκανε το εξής καταπληκτικό. Άφηνε τον Νόρις που ήταν πίσω του να τον πλησιάσει σε χρόνο λιγότερο του δευτερολεπτού, να μπορούσε να ξεμακρύνει για να μπορεί να έχει DRS ο Νόρις και να υπερασπιστεί τη δικιά του θέση από τον Χάμιλτον και τον Ράσελ που ακολουθούσαν πιο πίσω. Και με αυτόν τον τρόπο ουσιαστικά εξασφάλισε την νίκη. Γενικώς όλοι οι υπόλοιποι πλην της Red Bull φέτος φτύνουν αίμα. Φτύνουν αίμα για να κάνουν. Έστω και μια νίκη. Ναι, η διαφορά των
η διαφορά των ομάδων είναι χαώδης. Είναι χαώδης. Δείχνουμε ότι σε αγωνιστικούς πόντους αυτή τη στιγμή ο πρώτος από το δεύτερο απέχουν 308 αγωνιστικούς βαθμούς, ο πρώτος από τον δεύτερο, έτσι. Καταλαβαίνουμε το χάος το οποίο υπάρχει και το οποίο δεν φαίνεται να γεφυρώνεται κιόλας. Εδώ ο Verstappen έχει 151 αγωνιστικούς βαθμούς διαφορά από τον Πέρες, που είναι ο ομοσταυλός του. Ναι. Δηλαδή τόσο καλύτερος είναι. Και 50 έχει ο Πέρες από τον Χάμιλτον, που είναι πάντα πίσω, είναι ορτινάτσα εντός εισαγωγικών. Ορτινάτσα δεν είναι ακριβώς έτσι, τέλος πάντων, του Verstappen. Δεν είναι, είναι πάρα πολύ μπροστά. Είναι πάρα πολύ μπροστά η Red Bull. Σε φάση που. Δεν τον παίρνει να σηκωθεί να φύγει, ας πούμε, δύο εβδομάδες να πάει διακοπές. Αν θέλει. Το Verstappen δεν τον παίρνει να πάει διακοπές. Αν πει παιδιά, σα αφήνω να τρέξετε εσείς. Πάω εγώ να κάνω τα μπάνια μου. Και λίγο να δουλέψω λίγο μαύρισμα. Ναι, ναι. Και έρχομαι και τα λέμε. Άνετα. Ωραία. Άνετα μπορεί να συμβεί αυτό. Πολύ εύκολα μπορεί να το κάνει. Σε σημείο που ξέρεις, όταν αυτά υπάρχουν, είναι εντάξει. Όταν μια ομάδα αρχίζει και ανοίγει ψαλίδα, στη Φόρμουλα 1 αγχώνονται. Γιατί σου λέει ότι κάνουμε συνεχώς αλλαγές και προσπαθούμε να κάνουμε αλλαγές, και ειδικά τα τελευταία χρόνια μετά το Κάζο προδεκαετίας που είχε πέσει πάρα πολύ το ενδιαφέρον για τη Φόρμουλα 1 και το αλλάξανε. Σου λέει, κάναμε τόσα πράγματα. Κόψαμε τους ανεφοδιασμούς. Κάναμε όλες τις ιστορίες με τις γόμες. Βάλαμε το DRS που ήταν σημαντικό. Ορίσαμε οι κανόνες για την αεροδυναμική έτσι ώστε και μικρότερες ομάδες να μπορούν να πλησιάσουν τις μεγαλύτερες. Δηλαδή, κάναμε μία σειρά πραγμάτων για να βελτιώσουμε το θέαμα. Βελτιώθηκε το θέαμα ως έναν βαθμό. Υπήρχε ένας σχετικός ανταγωνισμός για κάποιο καιρό. Δεν γίνεται όμως πάλι φέτος να κοιτάει ο πρώτος με το κι άλλοι όλους τους υπόλοιπους. Εδώ αρχίζουμε και το θέμα είναι τι μπορείς να πεις σε μια ομάδα η οποία έχει ξεπεράσει σε τεχνογνωσία όλες τις υπόλοιπες, έχει τους καλύτερους μηχανικούς και είναι πάρα πολύ μπροστά. Τι να της πεις, σταματά. Τι να της πεις. Βάλε, πώς το λένε, μπουκαλάκι νερό μπροστά να φρενάρει. Βάλε και κινητήρα λάντα. Ναι, τι να πεις. Ναι. Τι να τους πεις. Μετά πρέπει να αρχίσεις να σκέφτεσαι. Μπορεί να ακούγεται χαζό, αλλά έτσι είναι. Πρέπει να αρχίσεις να σκέφτεσαι, και έτσι σκέφτεσαι η Φόρμουλα 1, έναν τρόπο ώστε, γνωρίζοντας όλα τα τακτικά πλεονεκτήματα της Red Bull, παρότι δεν μπορούν να τα ξέρουν όλα, ούτε δηλαδή δεν είναι ο Θεός η ηγεσία της Φόρμουλα 1, και κανένας δεν έχει, πώς να σου πω, απόλυτη πρόσβαση σε όλα, τα μυστικά. Αυτό που αφορά την ηγεσία της Φόρμουλα 1 είναι όλες οι ομάδες να συμμορφώνονται με τους κανονισμούς. Να είναι οι αποστάσεις τους σωστές, να είναι τα εξαρτήματά τους σωστά βαλμένα. Από εκεί και πέρα δεν μπορούν να ξέρουν τι κάνει κάθε ομάδα. Αλλά για το ίδιο το άθλημα, σε αντίθεση με άλλα αθλήματα που μπορούν να υπάρχουν μονοκρατορίες, η Φόρμουλα 1 δεν θέλει μονοκρατορίες. Θέλει οδηγούς star, αλλά δεν θέλει μονοκρατορίες. Τι να κάνει όμως, αφού αυτή τη στιγμή αυτό συμβαίνει. Θα σου πω τι θα κάνει. Θα προσπαθήσει να παρατηρήσει τι είναι αυτό που κάνει τη Red Bull τόσο καλύτερη, πλην των οδηγών, έτσι. Του Verstappen, ο οποίος ξέρεις, είναι ένα καταπληκτικό ταλέντο, ας πούμε, οδηγάρα. Τι είναι αυτό που την κάνει στο δρόμο τόσο καλύτερα από τους άλλους, και να προσπαθήσει να το δώσει στους άλλους να το βελτιώσουν. Δεν ξέρω τι άλλο. Δεν υπάρχει αυτό. Πώς θα γίνει. Αυτό που λες, προσπαθούν τους άλλους ομάδες να το βρουν. Αν δεν το έχουν βρει άλλες ομάδες που είναι στο κουρμπέτι, που έχουν μηχανικούς, που έχουν σχεδιαστές, που έχουν ανθρώπους που ασχολούνται με αυτό το πράγμα και δεν μπορούν να το βρουν, θα το βρει η FIA. Δεν μπορεί να το βρει. Και αν το βρει, ακόμα και αν το βρει, δεν μπορεί να το δώσει. Δεν μπορεί να το δώσει. Τι θα κάνει, θα κάνει βιομηχανική κατασκοπία η FIA εις βάρος μιας ομάδας για να μεγαλώσει τον ανταγωνισμό. Όχι, οι άλλοι πρέπει να βρουν τον τρόπο να γίνουν καλύτεροι. Όχι να μοιράσει την τεχνογνωσία της Red Bull η FIA στους υπόλοιπους. Αυτό που λες δεν γίνεται. Όχι, βιομηχανική κατασκοπία, όχι. Είναι σαν να μου λες μια ομάδα παίρνει το πρωτάθλημα παντού και να πάει στην Premier League, ας πούμε, επειδή το παίρνει City κάθε χρόνο, λέμε για παράδειγμα, με 20 βαθμούς διαφορά. Να πάει και να πει στους άλλους τι πρέπει να κάνουν για να γίνουν ανταγωνιστικοί. Οι άλλοι πρέπει να το κάνουν. Δεν γίνεται στο ποδόσφαιρο, γιατί η Φόρμουλα 1 όμως είναι. Καταλαβαίνω. Δεν μπορεί να πάει η υδρογανωτριαρχή και να παρέμβει, ας πούμε, στα εσωτερικά μιας ομάδας, μοιράζοντας τη γνώση στους υπόλοιπους. Όχι, όχι. Είναι δεν πρόβλημα των υπολείπων. Άλλο σου λέω. Δεν εννοούσα αυτό που λες. Λέω ότι για την FIA είναι ζωτική σημασία το να υπάρχει ανταγωνισμός πια. Διότι αποδείχθηκε ότι όταν δεν υπάρχει ανταγωνισμός και θέαμα, το ενδιαφέρον πέφτει κατακόρυφα. Και σε αυτή τη φάση που έχει ξαναπάρει τα πάνω τους πολύ η Φόρμουλα 1 και έχουν τους χορηγούς, δεν θέλουν να δημιουργηθεί πρόβλημα. Ναι, δεν μπορούν να κάνουν κάτι για να αποτρέψουν, αυτό λέω. Η τελευταία φορά που είχε ανταγωνισμό ήταν όταν κρίθηκε από το δάχτυλο τελευταία στροφή με το Verstappen και το Hamilton. Πρόπερση. Αυτό ήταν η τελευταία φορά που είχε ανταγωνισμό. Ναι.
Από εκεί και σοβαρό πέρα. Σοβαρό ανταγωνισμό, θρίλερ. Καλά, αυτό ήταν θρίλερ. Εκεί πέρα δεν το. Εδώ λοιπόν, αυτό ήταν θρίλερ. Με ό,τι έγινε σε εκείνο τον αγώνα, με ό,τι αποφάσεις ελήφθησαν, με ό,τι μπες βγες στο αυτοκίνητο ασφαλείας. Καλά, ναι, γίνανε εκεί. Από τότε μέχρι τώρα, ας πούμε, είναι ένα πράγμα που τρέχει. Ο Φεστάπεν και όλοι οι υπόλοιποι λαχανιάζουν από πίσω κάπως να βρεθούν κοντά του. Δεν μπορεί να γίνει κάτι άλλο. Είναι θέμα των ομάδων. Να βρουν τι τους φταίει, τι δεν πάει καλά, να το διορθώσουν για να είναι ανταγωνιστικές. Ούτε θέμα οδηγών, ούτε τίποτα. Μια χαρά οδηγούς έχουν κι άλλοι. Τα αυτοκίνητά τους πάσουν. Τα αυτοκίνητά τους είναι αξιόπιστα. Ναι, καλά, δεν είναι όλοι οδηγοί. Ρε, παιδί, αλλά τέλος πάντων, οι κορυφαίοι οδηγοί των υπόλοιπων ομάδων, αν είχαν αυτοκίνητα ίδιας δυναμικής με τη Red Bull, θα ήταν πολύ πιο ανταγωνιστικοί. Δεν είναι τα αυτοκίνητα, Σόι. Ξέρεις ποιο είναι το θέμα, ότι και μέσα στη χρονιά αποδείχθηκε το εξής. Όσοι παρακολουθείτε Φόρμουλα 1, το θυμάστε, στα πρώτα Grand Prix, η Aston Martin με τον Αλόνσο ήταν εκπληκτικά ανταγωνιστική. Και εκεί λοιπόν που κάπως το πρωτάθλημα ξεκίνησε και λέει, κοίτα να δεις, η Aston Martin δυνατή, η Ferrari, αργά γρήγορα κάπου θα τη δούμε λίγο καλύτερη, να δούμε τι θα κάνει και ο Hamilton, μήπως έχουμε λίγο τζόγο φέτος. Εκεί ακριβώς η Red Bull και πάλι παρατήρησε τι έγινε και κατάφερε να βελτιώσει το αυτοκίνητό τους, ξέρω, κατά 30%. Είναι τρομερό. Άρα σου λέω, είναι θέμα των εταιριών να βελτιώσει τα αυτοκίνητά τους. Κανένας άλλο. Θα μου πεις, τόσα χρόνια πασχίζει η Ferrari για παράδειγμα να βρει τις αδυναμίες και να τις διορθώσει και δεν τις έχει βρει. Τι μας κάνει να πιστεύουμε θα το κάνει. Εμένα προσωπικά τίποτα. Για τη Ferrari μιλώντας. Να. Κατά τη Ferrari έχουμε. Έχουμε απολέσει σχεδόν κάθε ελπίδα πλέον. Ούτε ξέρω πια αν ο Χάμιλτον, ας πούμε, έχει τα κουράγια στην ηλικία αυτή να μπορέσει να ξανανιώσει 30 χρονών και να. Δεν ξέρω. Γιατί όπως και να το κάνεις, η ηλικία παίζει ρόλο σε αυτό το επίπεδο. Ναι. Παίζει ρόλο. Και ότι, και το κίνητρό του πια βαίνει μειούμενο. Δηλαδή είναι αυτό που λέγαμε. Το κίνητρό του είναι να γράψει ιστορία, να γίνει ο πρώτος οδηγός, ας πούμε. Αλλά, δεν έχει όμως το αγωνιστικό αυτοκίνητο για να το κάνει. Δεν έχει αυτοκίνητο και η ηλικία, ξαναλέω εγώ. Αλλιώς ένας οδηγός το πηγαίνει στα 25, αλλιώς στα 30, αλλιώς 40. Όσο να είναι. Εντάξει. Ακόμα και ένα τσικ που χάνει στα ανακλαστικά ή οτιδήποτε άλλο. Παίζει ρόλο. Ναι. Δεν ξέρω αν ισχύει σε αυτό το κορυφαίο επίπεδο. Γιατί βλέπει και τον Αλόνσο που είναι μεγαλύτερο από τον Χάμιλτον και. Και οδηγεί τέζες. Τέζες οδηγεί, αλλά δεν παίρνει νίκες. Στην αρχή καλά τα πήγαινε. Στην αρχή καλά τα πήγαινε. Δεν είναι δύο αγώνες η Φόρμουλα 1. Όχι, δεν είναι. Είναι σαν να μου λες, το πρώτο 30 λεπτό πέταγε η ομάδα. Mm-hmm. Στο δεύτερο ημίχρονο τι έγινε. Κατάλαβες. Έβαλε τον Τζοβάνι μέσα. Και είχαν κόντρα. Μάλιστα. Άντε, γεια. Λοιπόν, ήταν να αφαιρθούμε σε μία ακόμη είδηση, άσχετη τώρα εξωαθλητική. Το 2015 ο Μάρκο Ζούκεμπεργκ και η σύζυγός του, η κυρία Πρισίλα Τσάν, φτιάξαν το Τσάν Ζούκεμπεργκ Initiative. Ναι. Ωραία, ένα ίδρυμα, το οποίο όταν το φτιάξανε, θυμάστε, είχε ένα πολύ μεγάλο επίβολο στόχο. Είπαν ότι εμείς το φτιάχνουμε, αυτό ήταν και ντουζένια, και έλεγαν ότι εμείς το φτιάχνουμε και ο στόχος μας είναι η θεραπεία, η πρόληψη και η διαχείριση όλων των ασθενειών μέχρι το τέλος του αιώνα. Το κάνει, θα γραφτεί με χρυσά γράμματα στην πρώτη σελίδα τη ιστορία. Αν κάνει τέτοιο πράγμα. Και τελικά. Πέρασαν 8 χρονάκια και αρχίσαμε να χαμηλώνουμε λίγο το πύχη. Λίγο σιγά-σιγά. Και έχουμε καταλήξει τώρα και είμαστε στο εξής. Κοιτάξτε τώρα, εντάξει, είπαμε και δύο κουβέντες παραπάνω. Θα θέλαμε πάρα πολύ. Από τον λαχτάρα μας ήταν αυτό το πράγμα που είπαμε. Εντάξει. Και τώρα ποιος είναι ο στόχος σας, δεν είναι, δηλαδή είναι πιο μικρός από αυτό που είπε. Λέει, κοιτάξτε, έχουμε τώρα ένα δεκαετή στόχο πια, δεν το πηγαίνουμε πάρα πολύ μακριά. Θέλουμε να κατανοήσουμε καλύτερα τον τρόπο λειτουργίας του ανθρώπινου κυττάρου. Λέει, ρε παιδιά, εσείς μας είπατε ότι... Θα θεραπεύσουμε όλα εδώ, θα γίνει χαμός, δεν θα μείνει αρρώστια. Εντάξει, λέει, βεβαίως και τα κύτταρα είναι πάρα πολύ σημαντικά. Ναι. Είναι τρισεκατομμύρια, έτσι. Είναι πάρα πολύ μικρά, είναι διαφορετικό τύπων. Πρέπει να ξέρουμε τι γίνεται και όλα αυτά και τώρα θα ψάξουμε τα κύτταρα γιατί λένε ότι πως θα ευθύνονται κυρίως για τις σπάνιες ασθένειες αυτές θέλω να κοιτάξω και λέει ότι μου φαίνεται εντυπωσιακό το νούμερο ότι περίπου 1 στα 10 άτομα λέει παγκοσμίως θα διαγνωστεί με μια σπάνια ασθένεια κατά τη διάρκεια της ζωής του. Πολύ ψηλό νούμερο μου φαίνεται αυτό. Και εμένα μου φαίνεται ψηλό. Πολύ ψηλό, πολύ ψηλό. Και λέει ότι βεβαίως είπανε και λογικό είναι ότι κοιτάξτε ότι υπάρχει μεγάλη ανισότητα εδώ πέρα διότι
ιδιαίτερα σε χώρες αυτό που λέμε δεύτερου και τρίτου κόσμου, οι ασθενείς δεν έχουν πρόσβαση σε σωστά ιατρικά κέντρα γνωστά ή δεν έχουν τα χρήματα για να κάνουν εξετάσεις. Εξετάσεις θεραπείες δεν μπορούν να κάνουν, ναι. Είναι ακριβές. Ναι. Και μπορεί να μην γίνεται ποτέ η διάγνωση, αλλά τέλος πάντων αυτή εκεί είναι. Εν πάση περιπτώσει, κοίτας, εκεί είναι τώρα και αυτό θέλω να κάνω. Αυτό θέλω να πω. Εντάξει, ρίξαμε τον πύχη λιγάκι, αλλά εν πάση περιπτώσει συνεχίζουν μάλλον τον αγώνα. Τώρα θα λέει κάποιος, αν δεν καταφέρατε να βρείτε κάτι για τον κορονοϊό που βγήκε πριν 10 χρόνια, ναι, τώρα να λέμε θα βρούμε για όλες τις αρρώσεις του κόσμου μέσα στον επόμενο αιώνα. Μαζευτείτε λίγο, γιατί είδατε τι έγινε. Ένας κορονοϊός βγήκε, παρέλυσε το σύμπαν. Έλατε. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, λίγο πριν κάνουμε την κλήρωση για τη διπλή πρόσκληση για το Ολυμπιακό Σκηφισιά, να σου πω ότι φέτος Σεπτέμβριο ήρθε από τον Disney Plus μια προσφορά περιορισμένου χρόνου, ακριβώς την κατάλληλη στιγμή για τις νέες πρεμιέρες από την Disney, Pixar, Marvel, Star Wars, National Geographic και περιεχομένου γενικής ψυχαγωγίας. Μέχρι τις 20 του μηνός, μέχρι μεθαύριο δηλαδή, νέοι συνδρομητές αλλά και συνδρομητές που κάνουν επανέναρξη μπορούν να εγγραφούν στο Disney Plus μόνο με 1,99 ευρώ το μήνα για 3 μήνες, επισκεπτόμενοι το www.disneyplus.com. Οι συνδρομητές θα έχουν πρόσβαση στο περιεχόμενο όλο της The Walt Disney Company, μπορούν να δουν Μικρή Γοργόνα, Φύλακες του Γαλαξία 3, στο στοιχείο τους από ταινίες και από σειρές, Only Murders in the Building, Kardashians, Welcome to Wrexham, The Bear και βεβαίως το Ασόκα. Βεβαίως. Έτσι, με την Ροζάριο την Ντόσον. Λοιπόν, και έρθεν η ώρα της κλήρωσης. Τάκη, από 11 και 12 μέχρι 11 και 28. 11 και 20. Λοιπόν, 11 και 20. Το έχω. Ωραία. Αντώνιος Παπαδόπουλος. Με κινητό που τελειώνει σε 5.37. Σωστά. Αντώνιος Παπαδόπουλος με κινητό που τελειώνει σε 5.37 κερδίζει την διπλή πρόσκληση για το παιχνίδι του Ολυμπιακού με την Κηφισιά. Την Κυριακή. Την Κυριακή, 5 η ώρα. Να θυμίσουμε τα αριθμό ταυτότητα, ΣΑΜΚΑ και email διαθέσιμα για αυτόν και για τον συνοδό του, διότι η πρόσκληση είναι διπλή. Λοιπόν, παιχνίδια πάνε προς το τέλος τους που θα σε εξέξει. Να πούμε λίγο πριν το τέλος, Νότιχαμ Μπέρνλι είναι στο 1-1. Βερόνα Μπολόνια 0-0 στο 80. Περίπου στο 70 Γρανάδα Ζιρόνα 1-3, Μποαβίστα Σάβες 4-0 στο 53, στο 72 λεπτό Ανδώρα Οβιέδο χωρίς γκολ και Γκενκάνας Αξιό στο 82, το παιχνίδι είναι 3-0. Η και ώρα. Να πούμε, παρακαλώ. Τάκη, έχει το νου σου, πάμε σε δελτίο. Διαβάζω εδώ τελευταία είδηση του Sport FM. Ναι. Σόριασε με σπρόξιμο στο χορτάρι αντίπαλό του και κλώτησε την μπάλα πάνω του ο Νεϊμάρ. Στην πρώτη του εμφάνιση ως βασικός με τη φανέλα της Αλ-Χιλάλ. Καλώς ήρθες, παλικάρι μου. Καλώς ήρθε το δολάριο. Υπέροχος. Λοιπόν, πάμε. Δελτίο, τραγουδάκι και επιστρέφουμε. Ένας φίλος, μεγάλη αλήθεια. Όταν λέμε σε φίλο για κάποιο χαμένο κουπόνι, πάντα αναφέρουμε πρώτα τα κερδισμένα παιχνίδια και αφήνουμε το χαμένο παιχνίδι για το τέλος. Λέω καλύτερα να μασάδω παρά να μιλήτω. Ναι. Βεβαίως. Λέει κάποιος, καθόλου ύποπτες αυτές οι παύσεις πριν τις κληρώσεις. Βέβαια, αφού είμαστε γνωστοί μάγειροι. Τις δίνουμε μεταξύ εδώ, συγγενών και φίλων. Είναι γνωστό αυτό. Σε διάστημα περίπου 2 μηνών, λέει κάποιος, έχω φάει 2 άκυρα από κοπέλες με ατάκα που περιέχει το εκτιμώ. Για την ακρίβεια, το δεύτερο ήταν στα αγγλικά, appreciate. Η πρώτη για φιλοξενία σε νησί του Αιγαίου και η άλλη για βόλτα και παγωτό. Να χαίρομαι για τον επίπεδο των κοπελιών που με ακυρώνουν ή να λυπάμαι για την αποτυχία. Χιλόπιτα με επίπεδο ή χιλόπιτα επίπεδο. Κοίτα να σου πω, δεν υπάρχει κανένας άνθρωπος πλην του κυρίου Γιάννη ενδεχομένως, ο οποίος στην εγκομενική του καριέρα να μην αντιμετώπισε χιλόπιτες. Δεν είναι κακό πράγμα αυτό. Δεν είναι ότι πρέπει να έχει κανένας ποσοστό 100% όταν πηγαίνει να την πέσει σε ένα κορίτσι. Τι χιλόπιτα μέσα στο πρόγραμμα είναι. Πάμε παρακάτω. Δεν είναι και τίποτα φοβερό δηλαδή. Μην το παίρνετε και επιπόνου ότι πω έφαγα χιλόπιτα και τι θα κάνεις. Πάμε παρακάτω. Okay. Και αν την έχεις και πολύ καψούρα την άλλη, θα το ξεπεράσει κάποια στιγμή. Τι να κάνουμε. Ναι, και όχι. Θα το ξεπεράσει κάποια στιγμή. Θα πας παρακάτω. Λέω συνεφίλ Νέβιλ την εξής μεγάλη αλήθεια. Όταν παραγγέλνουμε πίτσα, υπάρχει πάντα αυτός που βαριέται να διαβάσει τον κατάλογο και λέει να πάρουμε μια special. Ναι. Ο Eric Milfklad λέει: λόγω βραδινής δουλειάς σας ακούω on demand πλέον. Άκουγα την εκπομπή με τον Αλές με ρέψιμο διάφορα και την επόμενη μέρα ένας μάγειρας στη δουλειά ρεύτηκε λέγοντας το όνομά μου. Δάκρυσα. Εντάξει. Μπράβο του μάγειρα. Και μπράβο του. Το Πασό Κατάνο που θέλει να το καπαρώσει,
δεν θυμάμαι αν είχε γίνει κουβέντα. Δεν το έχει κατοχυρώσει πάντως κάποιος. Νομίζω όχι. Γιατί λέει, μπορώ να το καπαρώσω, μήπως το έχει κάνει ένα άλλο διαγαλαξιακό κομματόσκυλο. Όχι, δικό σου. Δικό σου. Κύριε Κώστα, είμαι και εγώ πολίστας. Στο βίντεο το υποβρύχιο που έχω δεν φοράω το μαγιουδάκι μου. Mm-hmm. Θα έρθει στην πισίνα μου στη Βούλα για στενό υδάτινο μαρκάρισμα. Mm-hmm. Μάλιστα. Ο Τζουτ Κουρμπέλιχαμ λέει, κύριε Γιάννη, ξέρετε πώς τρώνε την πατάτα Γεωργιανή? Όχι. Με τη φλίδα. Θα πρέπει να ντρέπετε. Ναι. Μεγάλη αλήθεια, όταν ένα ντέρμπι δεν βλέπετε, μετά θα ακούνε οι ρεπόρτερ να μας πούνε ότι ήταν ένα παιχνίδι τακτικής. Mm-hmm. Ναι, ισχύει αυτό. Επιτυχία είναι να μπορείς να πηγαίνεις από χιλόπιτα σε χιλόπιτα χωρίς να χάνεις τον ενθουσιασμό σου. Ξέρω εγώ και ξέρω, δεν υπογράφω. Τζουτ Κουρμπέλιχαμ ξανά. Ο Καμίνσκι είναι άφαντος στο Αγρίνιο στη Βίτα. Μπερνάρ κάνει προσθετική στο Ρίο Ντόλτσε Βίτα ή ρέψιμο με στυλ και βόπ, σκορπιός αλλά χιγκίτα. Για το προηγούμενο μήνυμα με το στοίχημα λέει και 9 στις 10 το στοίχημα χάθηκε για ένα μάτς στο 90. Ναι, βέβαια. Εννοείται. Καλά, είναι ο Κασελάκης ο Τζόρβας της πολιτικής. Εμφανισιακά μήπως εννοεί. Α, εμφανισιακά. Όχι. Όχι. Όχι, δεν νομίζω. Κύριε Κωστά, μετά τον Μπερνάρ και ο κύριος Κοκλώνης έβαλε μαλλιά αλλά Τούρκ και είδε και αυτός άσπρη μέρα όντας στο δρόμο των επιτυχιών. Εσείς πότε? Αν και τώρα με τον πόλο που τον εθελοντή. Παιδί, ποιος είπε ότι ο Νίκος Κοκλώνης έβαλε μαλλιά? Δεν ξέρω. Δεν καταλαβαίνω τι εννοείται. Εγώ πιστεύω ότι τον χτένισε ο Τρίφωνος Σαμαράς που είναι φίλος του και από το άγγιγμα του Τρίφωνου του Σαμαρά φύτρωσαν μαλλιά μπροστά. Λέει ο σύντροφος Κουτσούμπερ, πόσο τιμά υποψήφιο δημοτικό σύμβουλο που πρόλαβε και καρφίτσωσε την κάρτα του σε άσχετο δέμα που παρέδωσε κούριερ σε καφετέρια εκλογικής του περιφέρειας. Mm-hmm. Ωραίος, γρήγορος. Γρήγορος. Ο υποψήφιος λέει, πέρα απόσταση ήδη πριν το διαβάσω, ο υποψήφιος κύριος Χάρης Ρώμας σε αφήσα στην Κατεχάκια μοιάζε με το Φαμπόμελ. Εννοείς ήταν τόσο μπρουτάλ. Αυτό φαντάζομαι, mm-hmm. Τι άλλο. Τι άλλο. Έχω φωτοσοπάρει φωτογραφία φίλου μου υποψηφίου 147 κιλά και τον έκανα να φαίνεται κυπαρίσι. Mm-hmm. Όλοι στα σχόλια του έγραφαν μπράβο που αδυνάτησε. Mm-hmm. Μεσαία προς μεγάλη αλήθεια από τον Οσάμα Γκριν Λάντερ. Τουλάχιστον τις μισές φορές που έχουμε μπει σε ντουζιέρα έχουμε εξαλαφρώσει τον ματζαφλόκο μας. Γιατί μεσαία προς μεγάλη αλήθεια και γιατί μόνο τις μισές φορές? Τι είναι αυτές οι ντροπές που μας πιάνουν? Λέει ο Μιχάλης, αν πεις σε μια γυναίκα ότι η Δανάη Μπάρκα είναι χοντρή, θα νευριάσει μαζί σου και θα σου πει ότι είναι κούκλα. Αν τις πεις ότι μοιάζουν, πάλι θα νευριάσει. Δεν τις πετυχαίνεις πουθενά. Mm-hmm. Μεγάλη αλήθεια, όταν υπάρχουν προβλήματα στη τηλεφωνική σύνδεση, εμείς έχουμε πάντα σήμα. Λέει ότι δεν είμαι μεθυσμένος, απλά είμαι ταλγλής. Ναι, ακριβώς. Δεν σε αγίσεβιτς. Βαϊμάκης κάνει Photoshop και ο Ρήλος βγαίνει κουλής. Τσαούσης λέει Ντουντελάνζ και βγαίνει Αγαπούλης. Ή Κασελάκι ψήφισαν, μάλλον θα βγει Πατούλης. Μεγάλη αλήθεια, κάθε φορά μετά από ένα σουτ στα Περιστέρια, ο σχολιαστής θα πει, οποιοδήποτε και να είναι ο λόγος που πήγε τόσο έξω, ότι ο παίχτης δεν έβαλε σωστή θέση στο σώμα του. Ναι, μας πιάνει σοβαρότητα. Δεν πάει να κάνουμε λίγο πλάκα με ένα παίχτη που έστειλε την μπάλα, ας πούμε, έξω από το γήπεδο να κάνουμε λίγο πλάκα. Θα παρεξηγηθούν. Παρεξηγούνται όλοι. Λες και μιλάμε πια για πυρηνική φυσική. Και... δεν πάει να κάνουμε πλάκα στο ποδόσφαιρο πια. Γιατί παίρνουν μετά τηλέφωνα και γκρινιάζουν. Καταλαβες. Κύριε Κώστα, είμαι make-up artist και έχω ανακαλύψει την τέχνη του contour cocooning. Κάνω το λόφο του στρέφει Μάτσου Πίτσου με ου, που λέει ο λόγος. Τζέλι, ο Μπατανόβουρτσας των Αγίων 40. Μάλιστα. Για το προηγούμενο μήνυμα με το φίλο που άκουσε το μάγειρα να ρεύεται και να λέει το όνομά του, λέει, ξέχασα να αναφέρω ότι ο μάγειρας είναι Φιλιππινέζος εδώ στο Στοκχόλμη, οπότε δύσκολο να ακούει Fight Club, εκτός και αν ήταν από τα μπότ του κυρίου Κώστα. Εντάξει, ντροπή, το διάβασα μόνο και μόνο, μπας και ντραπή, δηλαδή θα ντραπεί όλοι στο Στοκχόλμη και όλες οι Φιλιππίνες και όλη η Μανίλα. Ντροπήσα για αυτό που λέτε. Ό,τι παχαίνει έχει συσκευασία που κάνει θόρυβο όταν την ανοίγεις για να μην μπορείς να φας τα κρυφά. Μιχάλης, διαβάζω άρθρο με τίτλο «Από την τέχνη του ψαλιδιού σε αυτή του Πινέλου»
Και εκεί που νομίζω ότι είναι λεσβιακή ταινία, τελικά είναι έκθεση ζωγραφική στο Ρέθυμνο. Ο αδερφός μου χώρισε την κοπέλα του μετά από χρόνια σχέσεις. Σήμερα βγήκε με ναι το μέσω Tinder, παρόλο που του εξέφρασα τις αμφιβολίες μου, όπως ο κύριος Κώστας για την ηλικία του Ζήνη. Απλά ήθελα να τον κράξω. Δεν είπα για του Ζήνη τίποτα εγώ, παιδιά, για το φορίκο είπα. Ναι. Με του Ζήνη δεν έχω καμία. Κανένα θέμα. Σωστό. Με το φορίκο το ξέρουμε. Δεν είναι το λέμε έτσι που λέμε πλάκα, α, όλοι οι Αφρικανοί κρύβουν χρόνο. Το ξέρουμε. Mm-hmm. Μαθεύτηκε κάποια στιγμή ότι το έχει πει ο ίδιος, ότι έκρυβα κάποια χρόνια. Μόνο να και ένα μήνυμα διαφορετικό από τα άλλα. Bonsoir, beautiful garçon από το Montpellier. Θέλεις να έρθεις στο Tour Blanche δίπλα στη Μαγούλα να κάνουμε fondue à la Glendaise? Πες ναι, έχω και σε σουάρ. Λίτσος, ο bon vivant του Ασπροπύργου. Λίτσος. Μάλιστα. Έκαψε καρδιές, Αποστολή. Έκαψε καρδιές. Τι να κάνω. Λέει, έχουν βρει ένα καινούριο κόλπο τώρα τελευταία και μοιράζουν τις κάρτες των υποψηφίων μαζί με φυλάδια από σούπερ μάρκετ. Όχι. Σατανικό αυτό το πράγμα. Εντάξει, αν μαζί καταφέρουν να βάλουν και φυλάδιο γνωστού φροντιστηρίου με σήμα του Τζιμιτσέλη απ' έξω, θα είναι μεγάλο φλός ρουαγιάλ αυτό το πράγμα. Ναι. Δηλαδή, υποψήφιος σούπερ μάρκετ, Τζιμιτσέλη με φροντιστήρια. Τέλος. Είναι ο Στέφανος Κασελάκης ο Τότο Βολφ της πολιτικής? Τι λες εσύ? Καλύτερο, αλλά όχι. Mm. Πρέπει να πω. Ναι, οκ. Okay. Λοιπόν. Ναι. Ο Τραγανός Ζέλας λέει: Καραϊσκάκη, έρχεται η ώρα να μπει ο Ιμπόρα. Το γήπεδο φωνάζει θρύλε Θεέ μου. Εγώ, επειδή ο Ιμπόρα παίρνει πολλά ρεπό, φωνάζα ρίλε Θεέ μου. Να σας ζεστάρω τις χιλοπίτες. Είμαι ο κύριος Γιάννης. Α, συγγνώμη, δεν ήξερα. Με τιμά που ρώτησα τον υποψήφιο δήμαρχο Αλίμου σε καφέ που μοίραζε φυλάδια αν μία στο ψηφοδέλτιό του πρώην συμμαθήτριά μου είναι παντρεμένη. Ιστερόγραφο, είμαι αλλού δημότης. Λέει ο Phoenix Sans Provence. Είναι Ferrari η πάρη της Φόρμουλα 1? Όχι. Sorry κιόλας. Μεγάλη αλήθεια, κανείς δεν είπε το έπος της Πολωνίας για τη σπουδαία τρίτη θέση με Καζλάουσκας το 2009. Ναι, κανείς δεν το είπε, ναι. Κάποιος λέει ο Φορίκο δεν έκρυβε απλά χρόνια, έκρυβε μια ολόκληρη ζωή. Φίλο Τιμ Ντάνκαν λέει το εξής: στον κύκλο των περίεργων ονομάτων δεν είχα μεγάλη εμπειρία. Πέρα από τα Μάξιμους, Ιόλοι και Αντίνοος που κατακλείζουν τα βόρεια προάστια που έμενα για χρόνια. Το πλέον περίεργο ήταν ενός συμπαίκτη του γιού μου, ο οποίος ονομάζεται Αριστοκλέον. Από το Αριστίδης και Κλέον, όπως με ενημέρωσε ο πατέρας του, το οποίο δεν είναι, τα οποία δεν είναι ούτε καν τα ονόματα των παππούδων του. Την προηγούμενη εβδομάδα, ωστόσο, έκανα upgrade. Ήρθα από την Κύπρο σε επισκέπτης για τρεις μέρες, συνάδελφος που συστηνόταν ως Βάρος. Το μυαλό μου πήγε σε κάτι λατινογενές. Ωστόσο, σε διάλειμμα από τη δουλειά τον ρώτησε και μου είπε: είναι υποκοριστικό του Βαρούχ, που ήταν προφήτης. Μου είπε ότι και στην Κύπρο είναι σπάνιο και από μικρό τον φώναζαν Βάρο. Επίσης, πόσο με τιμά που ποτέ βρίσκα ευκαιρία, έρχανε και ένα εδώ περιποιημένο. Προφήτης Βαρούχ. Ναι. Τίποτα δεν είναι τυχαίο στη ζωή σα τελικά. Τίποτα δεν είναι τυχαίο. Μεγάλη αλήθεια. Όταν στο Fight Club παίζει διαγωνισμό εισιτηρίων, ο κύριος Γιάννης κάνει πιο βαθιές ανασκαφές μηνυμάτων και από τον Λεύ για ρουθινοκευτέ. Δε, ο Ντάτσο με τσόκου. Ναι. Πείτε ένα χρόνια πολλά στην αδελφιά μου Αριάδνη που γιορτάζει σήμερα. Χρόνια της πολλά. Χρόνια πολλά. Είναι ο Κασελάκης ο Σωτήρης Νίνης πολιτικής? Όχι. Θα δείξει. Ναι, ναι, ως παιδί θαύμα για πολιτικός μικρός είναι. Δηλαδή σκέψου ότι έβαλε στις εκλογές ο Κασελάκης και ο Τζουμάκας. Εντάξει, έτσι ναι. Αγαπητό και μεγαλειώδες φιλέτο Μινιώνα καφέ ντε Παρί και εσύ ταπεινό πένο σοκολάκι δίπλα. Καταρχάς να πω ότι χαρίζω τα ψευδόνυμα Κασελάκη Στράικ και Λίστραχος Τραβέλης. Mm-hmm. Βαστίλη Άλατος εδώ. Φέτος αλλάξαμε παραστάσεις και βρισκόμεθα στο Δουκάτο του Λουξεμβούργου για επαγγελματικές υποχρεώσεις. Εργαζόμενος σε μια εταιρεία με περισσότερους από 400 υπαλλήλους, η κοινωνικοποίηση δεν ήταν ιδιαίτερως δύσκολη. Την προηγούμενη Πέμπτη το απόγευμα, λοιπόν, μετά τη δουλειά, είπαμε με 30 Σιλιάνα Καλονή
και Μαλή Μαρουάν Φελαϊνή, Όαση δηλαδή, mm-hmm. να πάμε για μπύρα στη Silicon Valley της Ευρώπης, στο Infinity. Οπότε αν έχει καλό καιρό τις Πέμπτες, φέρνει λίγο στο χαμό που γίνεται στην πλατεία Αγίας Παρασκευής. Με κερνάει λοιπόν μια μπύρα, αφού εκείνη με κάλεσε, είπε, και τα λέμε για μια μισάωρο. Κατά τις 9.30 με ενημερώνει πως θέλει να αποχωρήσει, γιατί είχε το επόμενο πρωί μια βιντεοκλήση στο γραφείο και θέλει να είναι ξεκούραστη. Αφού αποχαιρετιστήκαμε, εντόπισα μια άλλη παρέα με φίλους και για να μην τα απολογώ, γνωρίσκαμε μια άλλη Ελληνίδα που μου άρεσε και που ήταν θερμότατη, ζήτησε Insta και γενικά φάνηκε αρκετά ψημένη. Mm-hmm. Τις επόμενες μέρες, στο κλασικό ψαχτήρι που πέφτει σε τέτοιες περιπτώσεις, μαθαίνω πως κάνει αρκετά στενή παρέα με μια κοπέλα που είναι από τα πιο τοξικά άτομα που γνωρίζω, γεμάτη μιζέρια, κακοψυχία και εν γέννη τοξικότητα και ήταν κολλητή μιας διαολεμένης πρώην μου. Και η ερώτησή μου είναι η εξής. Φλογερά ερωτευμένος δεν είμαι. Η κοπέλα είναι τίμιο εφτάρι. Ακούω το ρητό «δείξε μου το φίλο σου να σου πω ποιος είσαι» ή ρισκάρω να μπλέξω σε μια πολύ φουρτουνιασμένη θάλασσα ή βουρ στον πατσά με την κατά μία πενταετία γυραιότερη απόγονο του Βίτο Κορλεόνε. Εφόσον δεν έχεις κάποια καψούρα με την... γιατί να μην δοκιμάσεις να μπλέξεις και άμα δεις ότι το πράγμα ας πούμε γίνεται άσχημο, τοξικό, αυτό και τα λοιπά, αποχωρείς, ξέρεις, περήφανα πάνω στο άλογο σου. Θέλω να πω, δεν είναι ότι έχεις φάει για καμία κατραπακιά. Ναι. Στο κεφάλι, ότι ναι, μωρέ, γιατί όχι. Μην τα κάνετε δύσκολα τα πράγματα. Κοιτάξτε να περάσετε καλά. Όσο μπορείτε. Ναι, το λες εύκολα. Αυτό. Περάσει καλά και άμα δεν περνά καλά, πας παρακάτω και μετά πας στην απόγονη του Βίτο Κορλεόνε ή σε κάποια άλλη. Θέλω να πω, μην τα μπλέκετε. Οσκαρική ταινία του 2000, όπου ο πρόεδρος της ΑΕΚ προσπαθεί να φέρει πίσω άμπαλο μέσο. Τίγρης και Μάκος. Λέει ο Ζιλ Ντασέν. Παίρνω απόσταση από το άμπαλο μέσο για τον Γρηγόρη Μάκο. Εγώ θέλω να διαχωρίσω τη θέση μου σε αυτό το σημείο. Εγώ. Ναι. Εσύ κάνω ό,τι θες. Ναι. Εγώ διαχωρίζω. Ναι. Όχι, και εγώ τη διαχωρίζω. Και εγώ τη διαχωρίζω. Όχι, άμπαλο δεν ήταν. Ο Προβατίνα Τέρνερ λέει: άκουγα σε κονσέρβα την εκπομπή που λέγατε για τους παπαράτσι και τον Γκασκόιν, όπου αναφέρεται ότι δεν έχει αλλάξει τίποτα από το θάνατο της Νταϊάννα μέχρι σήμερα στο θέμα. Μια μικρή διόρθωση λοιπόν, καθώς τα διεθνή ΜΜΕ και πρακτορία αποφάσισαν μετά από αυτό το τραγικό δυστυχήμα να μην ακολουθούν πλέον αυτοκίνητα με τον τρόπο που έγινε τότε στο Παρίσι. Δεν είναι νόμος, αλλά συμφωνία τιμής και μέχρι στιγμής έχει σε γενικές γραμμές στηριχθεί. Δεν έχουν τιμή οι παπαράτσι, παιδιά. Η μόνη τιμή που έχουν είναι όταν πληρώνονται για φωτογραφίες. Οι παπαράτσι δεν έχουν τιμή. Αυτά βερεσέ τα ακούω. Ούτως ή άλλως δεν αποδείχθηκε η ενοχή τους με βάση τα πορίσματα τα οποία εννοώ. Δεν απαγγέλθηκαν κατηγορίες αυτούς που καταδίωκαν το αυτοκίνητο. Όλο αυτό που χρεώθηκε στον οδηγό. Και σε υπερβολική ταχύτητα και ότι είχε πιει πιο πριν και οτιδήποτε άλλο, δεν θεωρήθηκαν υπεύθυνοι παπαράτσι. Βάσει νόμου εννοώ. Ναι. Οπότε οι παπαράτσι και νομική ευθύνη δεν είχαν και λέζα δεν κουβαλήσανε και τιμή ενώ να μην ακολουθούν και να μην κάνουν, δεν έχουν παπαράτσι. Ναι. Είναι μεγάλη κουβέντα αυτό με τις παπαράτσι και το πού είναι τα όρια και το που, μέχρι πού μπορεί να φτάνουν. Μα το συζητήσουμε κάποια φορά άλλοι. Και στα όρια της ιδιωτικότητας του ανθρώπου και κατά πόσον, ας πούμε, οι παπαράτσι έχουν δικαίωμα να στείνονται και να φωτογραφίζουν ανθρώπους με τη σχέση τους, με την εγκυμοσύνη τους, και να πάρουν στο σπίτι, με την κατάθλιψή τους, με οτιδήποτε. Είναι μια πολύ μεγάλη κουβέντα, όχι δικιά μας προφανώς, έχει γίνει εδώ και πολλά χρόνια σε όλο τον κόσμο. Ξέρεις, για τη δημοσιότητα, την υποτιθέμενη δημοσιότητα και την υποτιθέμενη πληροφόρηση του κοινού έχουν γίνει πάρα πολλά. Σε εισαγωγικά εγκλήματα κατά ανθρώπων που έχει παραβιαστεί η προσωπική του ζωή. Κατάφορα και σχεδόν σε επίπεδο, ας πούμε, ξέρεις, βιασμού της προσωπικής του ζωής. Ο Τραγανός Δέλας λέει: αυτός που ψήφισε Τζουμάκα είναι κοχονάτος όπως η καφετέρια που αντί να δείξει Ολυμπιακός Παναθηναϊκός βάζει το Σασουόλο Μόντσα σε επανάληψη. Είναι ο Στέφανος Τζουμάκας ο Χάρβεϊ Καϊτέλ της πολιτικής? Εγώ λέω ναι. Εγώ καλό, λέω ναι. Καλό. Κύπρος 2008. Λίγες μέρες πριν μπούμε στο στρατό, 10 άτομα μπαίνουμε σε στριπτιζάδικο. Ο ένας χουφτώνει μια στριπτιζέζ που περνούσε. Αυτή φωνάζει τον άσβερκο σεκιουριτά και τον αρπάζει από το σβέρκο. Γιατί το έκανε, τον ρωτάει, για να δώσει την επική απάντηση, είναι η δουλειά της. Ο Έλα Μπντελαουί στον τόπο σου αναρωτιέται αν τον τιμάει που στο Insta ζητούν να τον ακολουθήσουν νέτα άνω το 8 που ακολουθούν και τον κύριο Κώστα. Ναι. Ναι. Δεν το λες με σιγουριά. Εντάξει. Γιορτάζει. Α, 28 Σεπτεμβρίου γιορτάζει ο Βαρούχ. Ευχαριστούμε, παιδιά, για την Να ευχηθούμε και του Παναγιώτη του Βαρούχα τότε, άμα είναι. Για την ενημέρωση. Βεβαίως. Βεβαιότατα.
Με αφορμή τη συζήτηση περί Ζούκεμπεργκ και ασθενειών, σήμερα βρήκα το αντίδοτο για τη δυσκολιότητα. Πρώτο ημίωρο αρακάς, δεύτερο σταφύλια, τρίτο παγωτό. Τώρα ζωγραφίζω την Κουέρνικα χωρίς πινέλο και μπογιές. Και πολύ κρατήθηκε τώρα εδώ που τα λέμε. Μεγάλη αλήθεια, όταν πολιτικοί επιθεωρούν κάτι με μεγάλη έκταση, πάντα θα υπάρχει μια φωτογραφία που ο πολιτικός θα δείχνει κάτι με το χέρι. Mm-hmm. Ναι, ισχύει αυτό. Γιάννης Ανομαλούς με τρίλημα. Και βόπ κάνει ο Στέφανος, μα σαν πελέ μυρίζει. Γκουρού στέκει αγέροχο στο τιμημένο γκίζι ή ρίλο σαν τέλος άδειες, σαν λούπου της ψηρίζει. Mm-hmm. Μεγάλη αλήθεια, η Μπάγκερν δεν χάνει από United μεθαύριο ούτε με Κασελάκη στη θέση του Κέιν. Βλέπω. Μεγάλη αλήθεια, οι ατάκες καυτή πατάτα, λευκή επιταγή, σκληρό ροκ δεν χρησιμοποιούνται από κανονικούς ανθρώπους παρά μόνο πολιτικούς. Ή από πολιτικούς ρεπόρτερ, λέω εγώ. Ναι. Ε? Ναι. Ναι. Ο Ανσού Αφράτη λέει το εξής. Είναι ο Κασελάκης ο Σέζαρ Αθπιλικουέτα της πολιτικής? Καλό. Ταχυφαγείο του Άδη. Κέρβερεστ. Από ο Ζήλντα Σέν. Ο Έντγκαρ Άλαν Κάμελ το λέει ηθικός νικητής των εκλογών για μένα, ο Στέφανος Τσουμάκας. Ο Πίτερ Κάουτς λέει ο Τσουμάκας είναι ο Τζον Γουίκ της πολιτικής. Περιμένω να πάρει εκδίκηση αργά ή γρήγορα για όλους εμάς τους παραδοσιακούς σοσιαλιστές. Με ποιο τρόπο? Όπως ο Τζον Γουίκ. Α, συγγνώμη, δεν έχω δει γι' αυτό. Μουσαντέ, τον Καφού Φάιτερς. Στην τελετή παράδοση παραλαβής τεχνικής ηγεσίας εθνικής από τον Γιώργο Καράγκουτη στο Βασίλη Σπανούλη, δακρύσαμε την απόσυρση του πουκαμίσου του Γιωργάρα στον ουρανό του σταδίου. Το να ενημερώνεις τον ή τη σύντροφό σου τι ώρα θα γυρίσει σπίτι είναι υποχρέωσή σου ή καταπίεση από τη μεριά του ή της? Ευγένεια νομίζω είναι, ναι. Ξέρεις, για να ξέρει και ο άλλος, ξέρω εγώ, περιμένει να φάτε μαζί, να κάνετε κάτι μαζί. Καλό είναι, αλλά θα αργήσω. Λογικό, ναι. Ναι, δεν είναι θέμα καταπίεση, ούτε είναι θέμα υποχρέωση. Θέμα ευγένεια, ναι. Στοιχειώδη ευγένεια είναι. Όχι, θα αργήσω, φάει, ξέρω εγώ. Μην περιμένεις. Ο Αντιμπαγιώρης λέει την εξής μεγάλη αλήθεια. Οι περισσότεροι στο Instagram υποδίονται μια προσωπικότητα που θέλουν οι άλλοι να πιστεύουν για αυτούς. Το πρόβλημα είναι ότι κάποιοι πιστεύουν ότι είναι όντως η προσωπικότητα που υποδίονται. Mm-hmm. Βαθύ. Ναι. Ο Τραγανός Δέλας λέει ο Κασελάκης θα μπορούσε να κάνει ντουέτο με το Μακ Πάπας στο κλασικό Τρέλαγουερ στο Ντέλαγουερ. Γιατί έλεγε, τον άκουσα μιλούσε για τον Ντέλαγουερ ο Στέφανος Κασελάκης. Βεβαίως. Όλοι οι σημαντικοί άνθρωποι από εκεί. Και ο Τζο Μπάιντεν και ο Λένδας Βόσδου. Όταν βρισκόταν εκεί, ξεκάθαρα. Μακ Πάπας, θέλω να πω, τον Ντέλαγουερ είναι. Εντάξει. Είναι ποδοσφαιρομάνα τον Ντέλαγουερ. Βεβαίως. Τα λες πάρα πολύ καλά. Αλλά δεν προλαβαίνουμε να πούμε άλλα. Μάλιστα. Λοιπόν, ευχαριστούμε πολύ την Κωνσταντίνα Πανούτσου. Ευχαριστούμε τον Τάκη Μπουλή. Ευχαριστούμε ένα τον άλλο και άλλο τον έναν. Ευχαριστούμε πολύ το φίλο μας τον Αποστόλη που ήρθε εδώ. Μας έφερε και ωραία γλυκά. Ευχαριστώ για τη φιλοξενία. Να σε καλά. Καλή επιστροφή με το καλό στην ξενιτιά. Πάντα μας αρέσει να λέμε αυτό. Ναι. Παίζει και λίγο μπουζού και ένα ταξίμι από πίσω ακόμα καλύτερα. Λοιπόν, ευχαριστούμε ένα τον άλλο και άλλο τον έναν. Όπως έλεγα, Fight Club αύριο με Τσουλού. Με Τσουλού, βεβαίως. Πρεμιέρα. Καλό βράδυ. Καληνύχτα. Σας.